Γεια σας, ένα ακόμα Pixel, Τεύκος 52, Φεβρουάριο 1989, 350 δραχμές, Special Review, Total Eclipse, αυτό το παιχνίδι, το γνωστό, κεντρικό θέμα, War Games, το πεδίο της μάχης. Βλέπουμε εδώ το, ένα από τα κλασικά εξώφυλλα του Pixel. Και software boutique, όλα τα νέα παιχνίδια μέσα στο περιοδικό παραγγέλνει το παιχνιδάκι σας. Και πάμε να δούμε τώρα το περιοδικό μέσα. Διαφημίσει εδώ. 4x4 off-road racing και το Wick Le Mans, γνωστό παιχνίδι από τα arcades. Και ο Σνάιντα, γύρω PC. Εδώ έχουμε τα περιεχόμενα, όπου θα δούμε τα νέα του Pixel, high-tech, πρώτη φορά νέα στήλη Scores and Scorers, όπου μπορείτε να βάλετε μέσα τα αποτελέσματά σας από τα παιχνίδια, διαγωνισμός των gamers, πρώτα βήματα, ping-pong και tips, επεμβάσεις. Έχει μια συνέντευξη της Henson, της κυρίας Sandra Cousins, πώς λέγεται. Και αν χρειαστεί, λέει, θα κάνουν και μηνύσεις, λέει, για τους πειρατές. Betacom ST Computer, Super Turbo Computer, ένα γρήγορο PC. Το Software Review, Top Games, Adventure, Special Review και πάει λέγοντας. Συνεχίζουν παρακάτω, διάφορα κουπόνια για βιβλία και στα νέα του Pixel. Αγαπητοί αναγνώστες, είμαστε και πάλι μαζί με το δεύτερο τεύχος μας του 1989, που όπως φαίνεται από τις πρώτες ενδείξεις που έχουμε θα είναι χρονιά των πρωτοτύπων προγραμμάτων. Και βέβαια οι ενδείξεις αυτές δεν είναι άλλες από τη θερμή υποδοχή σας στο software boutique που το εμφανίστηκε στο προηγούμενο τεύχος του Pixel. Τώρα θα μπορείτε να απολαύσετε τα αγαπημένα σας παιχνίδια χωρίς να λείπει το manual ή και κάποιο ολόκληρο κομμάτι από το παιχνίδι. Και όπως φαίνεται που από τη γενικότερα αυξημένη κίνηση των αυθεντικών προγραμμάτων, το πειρατικό software μας εγκαταλείπει, όπως έγινε παλιότερα με τις πειρατικές βιντεοκασέτες και τα αντίγραφα των κασετών μεγάλων δισκογραφικών εταιριών. Μοναδική ανάμνηση εκείνων των καιρών είναι σήμερα κάποιοι γραφικοί μικροπολιτές, συνήθως με φαρδιά χρωματιστή γραβάτα και τραγιάσκα, που διαλαλούν τις προσφορές τους κάπου στην Ομόνοια. Έτσι, μέσα στο κλίμα των αυθεντικών προγραμμάτων, η Pixel Software Boutique καθιερώνεται πλέον, προσφέροντάς σας κάθε μήνα τα καλύτερα παιχνίδια σε Pixel τιμές. Καθώς όμως γίνεται λόγος για παιχνίδια, εκτός από το software review που περιλαμβάνει τις νέες κυκλοφορίες αυτού του μήνα, γίνεται μέσα από το software file μια αναδρομή σε όλα τα war games, τα παιχνίδια που σας μεταφέρουν στο πεδίο μάχης ενάντια σε δεκάδες εχθρικά sprites. Οπλιστείτε λοιπόν με ένα joystick και διαλέξτε το παιχνίδι που σας ταιριάζει. Το special review φιλοξενεί το Total Eclipse, ένα πρόγραμμα που σας μεταφέρει στην Αίγυπτο ζητώντας σας να ματαιώσετε την εκπλήρωση της κατάρας κάποιου φαραώ. Υπάρχει όμως και κάποια ευχάριστη αλλαγή που θα δείτε αν ανατρέξετε σε αυτές τις σελίδες. Αυτό το μήνα θα παρουσιάζουμε τις εκδόσεις του προγράμματος που φιλοξενούμε για όλους τους υπολογιστές, δημοσιεύοντας φωτογραφίες από οθόνες του καθενός μαζί με κάποιο σύντομο σχόλιο σχετικά με τις διαφορές που υπάρχουν από τη μία έκδοση στην άλλη. Όσο και το Adventure, που από ό,τι μαθαίνουμε είναι μία από τις αγαπημένες σας στήλες, ήδη από το προηγούμενο μήνα το Adventure SOS έχει αναλάβει να απαντά τις ερωτήσεις σας και να λύνει τις απορίες που μπορεί να έχετε πάνω σε οποιοδήποτε παιχνίδι. Αρκεί αυτό να είναι Adventure και βέβαια να έχει κυκλοφορήσει. Για τους φίλους του hardware, το τεστ αυτού του μήνα αφορά ένα διαφορετικό PC με χαρακτηριστικά που τον κάνουν να θυμίζει περισσότερο AT. Ο λόγος για το Betacom ST, που χάρη στην συχνότητα λειτουργίας του 15 MHz πετυχαίνει αρκετά μεγάλες ταχύτητες επεξεργασίας δεδομένων
Νομίζω όμως ότι κάπου εδώ πρέπει να σας αφήσω να απολαύσετε ακόμα ένα Pixel. Μέχρι το επόμενο τεύχος που θα είμαστε και πάλι μαζί, περιμένουμε τις προτιμήσεις σας για τα προγράμματα που θα θέλετε να αγοράσετε αυτό το μήνα. Η high-tech σελίδα έχει ένα ανιχνευτή κοριόν, μια βιντεοκάμερα, CCD, ηλεκτρονικός οργανωτής της Sharp. Εδώ είναι ένα ρολόι της Citizen, μίνι προβολέας βίντεο. Έχουμε εδώ πέρα ένας βίντεο προτζέκτορ, πολύ μικρός λέει, για να μην διαφέρει πολύ από το μέγεθος ενός πακέτου τσιγάρων. Έλα ρε. Της Epson. Και κομπιούτερ χωρίς πληκτρολόγιο. Το Linus-Ride Top κομπιούτερ σίγουρα σας ενδιαφέρει λέει. Γράφει σε πάνω στην υγρό κρυστάλλον την οθόνη. Περνάμε στα γεγονότα, φήμες και σχόλια. Multiface ST, το εργαλείο το hackers τώρα και για τα διπλά bits, για το Atari ST, το γνωστό Multiface από τα Spectrum. Games και άλλα κόλπα. Προσπαθούν να λασάρουν τα παιχνίδια τους με διάφορες διαφημίσεις. Παλιότερα είχαν με την εισβολή τους σεξισμούς στα Computer Games Αθήνα, Game Over, Barbarian 1 και 2. Επόμενος στόχος των πυρών της φιλιρενικότητας των Βρετανών φαίνεται να είναι η System 3. Η δημιουργός των Last Ninja 1 και 2, θέλοντας να κάνει ένα δώρο στους αγοραστές και να τους προσελκύσει βέβαια, έβαλε στη συσκευασία του Last Ninja 2 ένα στεράκι. Ξέρετε, εκείνα που πετούν οι Ninja στα αέρια, το είχαμε δει και στο προηγούμενο τεύχος. Με αυτόν τον τρόπο οι Άγγλοι πιτσιρικάδες θα μπορούν άνετα να σκοτώσουν τις γάτες της γειτονιάς τους, να στείλουν στο νοσοκομείο την ανήμπορη γιαγιά τους και άλλα τέτοια όμορφα πράγματα. Πάντως ήδη δημιουργήθηκε ένας μικρός άλλος, αφού μερικοί dealers πουλούσαν το παιχνίδι χωρίς το αστεράκι ή επικολούσαν ταινίες στη συσκευασία, επισημαίνοντας πόσο επικίνδυνο είναι το αστεράκι για μικρά παιδιά. Εμείς, έχοντας εμπορικότερο και τουριστικότερο μυαλό, ρίχνουμε μια ιδέα στο πακέτο του πρώτου εξολοκλήρου ελληνικού παιχνιδιού να συμπεριληφθούν μια γλίτσα, ένα τσαρούχι και μια φουστανέλα. Είναι τουλάχιστον ακίνδυνα. Διαγωνισμό των gamers στο Road Blasters. Έχουμε εδώ τους νικητές. Το computer για όλους βραβεύεται για δεύτερη φορά. Έχει πάρει βραβείο. Deep Base 4 στην Ελλάδα. Ο Z88 σε πακέτο μαζί με πολλά ενδιαφέροντα αξεσουάρ. Ήταν να κυκλοφορήσει λέει τα Χριστούγεννα, αλλά πάει για το Φεβρουάριο αυτό το πακέτο του θείου. Ο Z80 στην νέα κονσόλα της Konix. Θα κυκλοφορήσει με Z80. Και τι λέει, το γκρίζο αυτό το από τα χρόνια ολοκληρωμένο μπήκε και πάλι επικεφαλή σε υπολογιστική μηχανή, επειδή οι οικονομικές του απαιτήσεις δεν είναι πια πολλές. Η Konix φιλοδεξεί να παρουσιάσει τη φθηνότερη κονσόλα της αγοράς με 149 λίρες. Το πιο ωραίο όμως είναι το γεγονός ότι ακολουθώντας την τακτική της κονσόλας της Atari, η Konix ενσωμάτωσε ένα drive των 3 ίντσων, επιτρέποντας τη δημιουργία της, το δημιούργημά της να τρέξει το software των 628 σε οθόνη υψηλής ανάλυσης, στο οποίο περιλαμβάνονται προγράμματα AMSDOS και του CPM. Όσοι δεν μας πιστεύετε, περιμένετε μέχρι τον Απρίλιο, όπου το European Computer Trade Show θα γίνει η παρουσίαση του μηχανήματος. Νέα Atari μέσα στο 89. Κυκλοφόρησε, δεν είναι ούτε home computer ούτε κονσόλα, και είναι ένα calculator. Θα κυκλοφορήσει ο Atari. Adventures και άγρυπτες νύχτες. Electronic Arts έρχεται με βοηθήματα, τα Club Book, για να μας βοηθήσουν για τα Adventures. Μετά το συνέχισε και η Σχέρα, από ό,τι είμαι, έχει βγάλει κάτι βοηθήματα.
Ένας BBC μέσα στην Amiga, τρέχοντας το BBC Emulator. Emulator για την Amiga. Η Amiga που εξομοιώνει τα πάντα. Και κανένας δεν εξομοιώνει την Amiga. Εδώ κάποια drives που έχουν βγει. R-Time από Mission συνέχεια. Όλοι θα θυμάστε το σαματά που είχε δημιουργηθεί το Σεπτέμβριο του 1988 όταν η Activision έκανε μήνυση στην US Gold ζητώντας και πετυχαίνοντας να σταματήσει να πουλιέται το γνωστό game κατάκης με την αιτιολογία ότι ήταν αντιγραφή του R-Type. Τώρα αρκετό χρόνο καιρό μετά τη μήνυση, η US Gold βρίσκεται σε επαφή με το γερμανικό software house German Bytes. Οι κύριοι αυτοί έχουν φτιάξει ένα game που ονομάζεται Denaris και είναι όμοιο με το R-Type. Παρ' όλα αυτά, η US Gold, που για να μπει στο μάτι της Activision ετοιμάζεται να αναλάβει το distributing του Denaris, ισχυρίζεται ότι τα δύο games δεν έχουν καμία σχέση. Εγώ ένα ξέρω πως να πω, έχουμε πήξει στα shot maps. Το mouse πέθανε, ζήτω η touch screen. Αρχίζουν και βγαίνουν οι οθόνες. Α, τι είναι αυτό, όχι. Πρώτα τα PC απέκτησαν το διάδοχο του ποντιχιού. Μιλάμε για τα touch screen, την οθόνη δηλαδή που αντιδρά στα αγγίγματα των δακτύλων. Ελπίζω να έχετε καθαρά δάχτυλα. Και είναι συγκριτικά πολύ φθηνή. Το πρόγραμμα driver που στο συνοδεύει το περιφερειακό είναι ικανό να εξομοιώσει και τα τρία πλήκτρα του mouse, κάνοντας το χειρισμό των μενούς και των παραθύρων του Microsoft Windows εύκολο και κυριότερο πιο γρήγορο. Το μόνο μειονέκτημα σε όλα αυτά είναι το γεγονός ότι ο χρήστης είναι αναγκασμένος να προσθέσει μια οθόνη στην οθόνη του, η οποία θα μεταφράζει τα σήματα του χρήστη, αν βέβαια δεν θέλει να αγοράσει το ειδικό monitor. Two-phase διπλό interface για τον Spectrum. Κάποιες άλλες ειδήσεις εδώ. Και κάποιες ειδήσεις από Θεσσαλονίκη. Ένα monitor για Amiga από την Δυτική Γερμανία. Το όνομα είναι High Screen KP54B, που εκτός των άλλων έχει και στερεοφωνικό ήχο. Το monitor αυτό, ενώ έχει σχεδιαστεί ειδικά για τις ανάγκες Amiga, εντούτοις μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για PC, Atari, ST, Commodore. Και πάμε στο εδώ Λονδίνο. Περάσαν τα Χριστούγεννα και η Atari δεν κυκλοφόρησε, λέει, ποτέ το Stacy, αλλά ετοιμάζεται να κυκλοφορήσει το Stacy 2, το οποίο είναι πιο ελαφρύ από το Stacy 1, το ζυγίζει 4 κιλά, ενώ το Stacy 1 ζύγιζε 7 κιλά. Όσο για την τιμή είναι ακόμα πολύ νωρίς, και εξάλλου μπορεί τον άλλο μήνα να ανακοινωθεί το Stacy 3 και το APAC 5. Είναι αυτή η Atari. Επίσης σταμάτησε την παραγωγή το PC 1 και 2 και έριξε την τιμή του PC 3, η Atari πάντα. Η Amstrad έχει καθυστερήσεις στο PC 2000 και PC 200. Επίσης η δορυφορική κεραία που είχε ανακοινώσει και αυτή ακόμα δεν κυκλοφόρησε. Απέλυσε τον υπεύθυνο πωλήσεων της Amsoft, τον Mike Mordecai, και η δικαιολογία ήταν, λέει, ότι είχαν προσληφθεί παραπάνω άτομα από ό,τι χρειαζόντουσαν. Όχι ότι δεν πάει καλά η Amsoft. Και στα ευχάριστα, η Amstrad κατάφερε να απλουστεύσει το βασικό ολοκληρωμένο των CPC και τώρα το κόστος κατασκευής τους μπορεί να κατέβει σημαντικά και φυσικά μπορεί να δούμε και φθηνότερα CPC. Είναι λίγο αργά για πανηγυρισμούς βέβαια, αλλά καλό αργά παρά ποτέ. Και περνάει ένας νόμος στην Αγγλία όπου τα παιχνίδια θα έχουν καταλληλότητα. Κατάλληλα για όλες τις ηλικίες, κατάλληλα για χρήστες άνω των 15 ετών και κατάλληλα για χρήστες πάνω των 18 ετών. Και θα υπάρχει και αυτά που θα απαγορεύεται να κυκλοφορούν στην Αγγλία. Σε αυτή την κατηγορία υπάγονται τα παιχνίδια εκείνα που γνωρίζουμε στην Ελλάδα και ως τσόντες. Όπως είχε γίνει και με τον Barbarian, που το κατάστημα Boots αρνήθηκε να βάλει για πώληση τον Barbarian, γιατί το εξώφυλλο κοσμούσε η όχι και τόσο σεμνή εκείνη η κοπελίτσα. Και τότε είχε αναγκαστεί η Palace να βγάλει ένα ειδικό εξώφυλλο για το κατάστημα Boots. Τώρα όμως αυτού του είδους τα εξώφυλλα θα απαγορευτούν. Κρίμα, ρε παιδιά. Η Schneider έχει προβλήματα με την αγγλική αγορά. Τα προβλήματα προέρχονται από την NCR, η οποία κατασκευάζει μεγάλα κυρίως συστήματα για πολλούς χρήστες
Η NCR λοιπόν έστειλε στη Snyder ένα εξώδικο και της δηλώνει ούτε λίγο ούτε πολύ ότι δεν μπορεί να ονομάζεται το AT&T Tower, γιατί αυτό το όνομα είναι ιδιοκτησία της NCR. Βέβαια η Snyder ή καλύτερα η εδώ Distributors δεν έχει καμία όρεξη να αλλάξει το όνομα του μηχανήματος μόνο και μόνο για να ευχαριστήσει την NCR. Τη στιγμή μάλιστα που υπάρχουν αρκετές εταιρείες που χρησιμοποιούν αυτό το όνομα, εξάλλου είναι λογικό αν ένα μηχάνημα είναι όρθιο να λέγεται Tower. Επίσης εδώ μιλάει για την Commodore, όπου θα κυκλοφορήσει ένα φορητό βασισμένο στην πλακέτα της Amiga 500. Το νέο μηχάνημα θα λέγεται Journeyman και θα ζυγίζει 16 κιλά. Ωραία Παναγία μου. Θα έχει δύο drives των 3,5 ιτσών και ένα κίτρινο monitor των 7 ιτσών. Το μηχάνημα θα κατασκευαστεί χωρίς τη βοήθεια της Commodore, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν θα είναι μόνο νόμιμο, μιας και η Commodore πουλάει ήδη τις πλακέτες της Amiga σε κατασκευαστές παιχνιδιών. Πάντως, αν θέλετε την άποψή μας, οι προοπτικές του μηχανήματος δεν φαίνονται και τόσο ρόδινες, μιας και θα κοστίζει $2,200. Ενεργοποιήθηκε λέει το virus που ενεργοποιείται κάθε Παρασκευή και 13 και έγινε ένας χαμός εκεί πέρα. Εκείνοι όμως που πραγματικά υπέφεραν όμως ήταν οι φοιτητές και οι καθηγητές του City University, το οποίο παρέλυσε μετά από ξέφρενη δραστηριότητα του virus της Παρασκευής. Αρχαία σβήστηκαν, δίκτυα κατέρευσαν, μηχανήματα σταμάτησαν και γενικώς επικράτησε ένα χάος. Κανείς μέχρι στιγμής δεν ξέρει ποιος μετέφερε το βάρος στα μηχανήματα του Πανεπιστημίου, αλλά οι κακές γλώσσες μιλάνε για εκδίκηση των οπαδών του Θείου, επειδή το Πανεπιστήμιο έδωσε πτυχίο τιμής ένεκες στον Άλα Σούγκαρ τον περασμένο μήνα. Μιας και θυμηθήκαμε τον Θείο, να σας πούμε και τα ευχάριστα. Καταρχήν είναι έτοιμος να ανακοινώσει τα πρώτα προϊόντα της Αναμάρτητος. Αναμάρτικ LTD, της εταιρείας που είχε φτιάξει αμέσως μετά την πώληση της Sinclair στην Amstrad. Το νέο αυτό προϊόν θα είναι ένα ολοκληρωμένο μνήμης, από ό,τι ακούγεται θα προσφέρει 200 Mbps σε ένα μόνο chip. Η ανακοίνωση της νέας μνήμης θα γίνει στη Νέα Υόρκη στα μέσα Φεβρουαρίου. Ξέρετε όμως γιατί ο Θείος διάλεξε Νέα Υόρκη και όχι Λονδίνο για την ανακοίνωση προϊόντος? Για να δούμε αν να σας πούμε και αυτό. Ο λόγος είναι ότι ο Θεούλης είναι ερωτευμένος και μάλιστα σφοδρά. Η εκλεκτή της καρδιάς του που φαίνεται να κατοικεί στη Νέα Υόρκη λέγεται Bernadette Titan και είναι μόλις 22 ετών. Έλα ρε θύε. Πληροφορίες της στήλης λένε ότι ο Clive της ζήτησε το χέρι την παραμονή της πρωτοχρονιάς και ότι θα έχουμε γάμους στα μέσα του Ιούνιου. Το γεγονός έχει ήδη να ζωγονήσει το θείο και ήδη ετοιμάζεται μεγάλη έκπληξη για κάποιο γνωστό μας γλυκανάλατο. Ευχή της στήλης να ζήσει θεία και καλούς απογόνους. Όσο για το Z88, τα νέα της είναι επίσης ευχάριστα, μιας και τα καταστήματα Comet κατέβασαν την τιμή κατά 100 λίρες. Η επίσημα Cambridge Computers που το κατασκευάζει δεν ενθουσιάστηκε με την ιδέα, αλλά από ό,τι φαίνεται η τιμή του θα πέσει σε ολόκληρη την αγορά, μιας και η μεγάλη ζήτηση έφερε τη μεγαλύτερη παραγωγή και φυσικά την πτώση του κόστους. Στην Αμερική συγκρούονται οι Atari Games με την Nintendo, η οποία κατασκευάζει μια πολύ πετυχημένη κονσόλα παιχνιδιών που όπως μαθαίνουμε διαβεύει στην Αμερική. Η όλη ιστορία άρχισε όταν η Atari Games άρχισε να κατασκευάζει cartridges συμβατά με την κονσόλα της Nintendo χωρίς άδεια. Η Nintendo έκανε μήνυση στην Atari, όπως ήταν φυσικό, και η Atari απάντησε με μια μήνυση σύμφωνα με την οποία αμφισβητεί το δικαίωμα να μονοπωλεί την αγορά των video games και έπεται συνέχεια. Και από την εδώ πλευρά του Ατλαντικού, η Konix είναι έτοιμα να κυκλοφορήσει μια νέα κονσόλα παιχνιδιών, αυτή με τη Z80 που είπαμε, η οποία θα κοστίζει 145 λίρες και θα δέχεται δισκέτες των 3,5 λίρες. Αντί για cartridges, που φυσικά είναι πιο πριν έλεγε των 3 ιντσών και θα είναι, τέλος πάντων, τώρα λέει 3,5 ιντσών. Και φαίνεται λοιπόν ότι σύντομα η αγορά του Spectrum θα αλλάξει χέρια. Αυτά λοιπόν από το Λονδίνο. Και από στιγμή σε στιγμή και τώρα χωρίς joystick, ένα νέο περιφερειακό για παιχνίδια παρουσιάστηκε στην Αμερική για τις κονσόλες της Nintendo. Το περιφερειακό αυτό ονομάζεται U-Force. Αντικαθιστά τα υπάρχοντα joystick με τα χέρια του χρήστη. Για την ακρίβεια τώρα, αντί να κουνάτε ένα ματσούκι για να οδηγείτε το διαστημόπλοιό σας εναντίον εξωγήρων, μπορείτε να κουνάτε τα χέρια σας μόνο. Το U-Force έχει ειδικά αισθητήρια τα οποία συλλαμβάνουν την κλίση και την ταχύτητα μετακίνηση των χεριών σας και τη μεταφέρουν στην οθόνη. Τι άλλο θα δούμε.
Η US Gold πήρε τα δικαιώματα του Moonwalker του Michael Jackson. Θα κυκλοφορήσει μαζί με τη μουσική της ταινίας σε Αμερική και Αγγλία ταυτόχρονα. Η Amiga στα 32, το Amiga Club της Γερμανίας ανακοίνωσε μια κάρτα που αντικαθιστά τον επεξεργαστή Amiga 500 με έναν 68020, ο οποίος συνοδεύεται και υποστηρίζεται από έναν αριθμητικό επεξεργαστή 68881. Η κάρτα αυτή υπόσχεται να κάνει την Amiga σας 5 φορές πιο γρήγορη, μιας και ο 68020 είναι ένας πλήρης επεξεργαστής των 32-bit. Βέβαια κάποια προγράμματα δεν θα καταλάβουν τη διαφορά, ενώ άλλα δεν θα τρέχουν. Αλλά αυτό ποτέ δεν πτώισε τους φίλους της Amiga, που είναι συνηθισμένοι στις ασυμβατότητες. Και άλλα παιχνίδια, το περιοδικό Commodore User της Αγγλίας, αφού άλλαξε τη μορφή του, κυκλοφορεί με δωρεάν δισκέτα με πλήρες παιχνίδια Amiga 500, κυκλοφορεί το Sidewinder της Mastertronics και για τους φίλους του Commodore 64 κυκλοφορεί δισκέτα κασέτα για τον Commodore 64. Στο top 10 των μηχανημάτων τα Χριστούγεννα μεσουράνησε στην αγορά ο Spectrum Plus 2. Παρά τα προβλήματα για τα οποία γράψαμε, δεύτερο κατά σειρά το Atari 65XE. XE, η κονσόλα των παιχνιδιών της Atari. Έλατε. Και ακολούθησαν ο CPC και τα Atari ST. Top 3 του μήνα, πρώτο παιχνίδι είναι το Operation Wolf της Social και ακολουθεί το Robocop της Social. Και ακολουθεί τρίτο το Ghostbusters της Mastertronics, το οποίο βρίσκεται στα charts για 46 εβδομάδες. Αυτά τα νέα και από Αγγλία. Και εδώ είναι οι Scores and Scorers. Είναι η νέα σελίδα που θα βάζουν τα παιδιά τα αποτελέσματα από τα παιχνίδια τους. Όμως λέει θα πρέπει να ξέρετε μερικά πράγματα. Πρώτον, το παιχνίδι το οποίο θα παίξετε δεν θα είναι πειραγμένο, δεν θα έχει άπειρες ζωές και ενέργεια, ούτε θα είναι σε cheat mode. Δεύτερον, τα scores που θα μας στέλνετε θα πρέπει να είναι στα αληθινά. Επίσης περίπου μια φορά κάθε 3 μήνες θα καλούμε στα γραφεία του Pixel τους καλύτερους scorers για να μας κάνουν μια επίδειξη των ικανοτήτων στο παιχνίδι που παίζουν και φυσικά στον υπολογιστή τους. Και εδώ έχουμε κάποια score: Wonderboy, Κυριάκος Καράπαπας, Καράπαπας, για ακόμα τον Γιάμστρα 608 και ο Μιχάλης Κουμεντάκης, για Target Renegade, ο Γιώργος Πανόπουλος, Ιπποκράτης Λέκας, έχει ονόματα εδώ πέρα. Άμα υπάρχει το δικό σας αυτό το τεύχος, πείτε μας. Πρώτα βήματα. Και εδώ είναι η συνέντευξη με τη διευθύντρια επιχειρήσεων της Henson Consultants, η κυρία Σάντρα Κούζινς. Αν χρειαστεί θα κάνουμε μηνύσεις, λέει, και μιλάει για τα παιχνίδια τα πειρατικά. Το Pick and Pock με τα αρχιάκια εδώ και τα πειραγμένα διάφορα προγραμματάκια. Beta Comestή Super Turbo, σπάζοντας το φράγμα της ταχύτητας. Ένας συμβατός γρήγορος με 15 MHz. Έχει ένα MB μνήμης, η οποία μπορεί να επεκταθεί μέχρι ακόμη περισσότερο onboard. Κυριάρχος του συστήματος είναι ο V20 της NEC, ο οποίος τρέχει σε δύο ταχύτητες, 477 MHz και όχι στα 8 ούτε στα 10, μα πια 12, στα 15 MHz. Ένας απίθανος εξτή, ο πρώτος που βλέπουμε να σπάει το καθιερημένο φράγμα των 8 και 10 MHz και να βγαίνει μπροστά από τους πολύ ακριβότερους AT συμβατούς. Εδώ βλέπουμε το εσωτερικό του και το πίσω μέρος με αρκετές, βλέπω, επεκτάσεις να παίρνει. Και το πληκτρολόγιο του. Σίγουρα πρόκειται για το πιο σπορ μοντέλο συμβατού που πέρασε μέχρι τώρα από τα γραφεία του Pixel. Η αρχιτεκτονική του αφήνει μεγάλα περιθώρια στο χρήστη να επέμβει και να αυξήσει ακόμη περισσότερο τις επιδόσεις του μηχανήματος. Πέρα όμως από αυτά, το γεγονός και μόνο το 15 MHz είναι επαναστατικό. Δείχνει να θέλει να ανατρέψει την καθιερωμένη τάξη. Για πρώτη φορά ένα XT τολμά να ζητήσει μια θέση ανάμεσα στην ελίτ των AT, κρατώντας ένα πολύ χαμηλό επίπεδο τιμής. Αν δεν σας ενδιαφέρει να είστε ένας απλός κάτοχος συμβατού, αλλά θέλετε να έχετε κάτι παραπάνω από ένα compatible, τότε πεταχτείτε σε ένα κατάστημα με αξεσουάρ, αγοράστε ένα κράνος K
και ένα καλό ζευγάρι γάντια και ετοιμαστείτε για μερικά ηλικιώδη Directories με τον Betacom. 179.000 δραχμές για configuration με ένα floppy disk και ένα MB RAM. Εφόπλου λόχι, σήμερα ήρθε η στιγμή να περνάμε στο software file. Σήμερα ήρθε η στιγμή να ικανοποιήσουμε τους πολεμοχαρείς αναγνώστες μας. Οι σελίδες θα στάζουν αίμα και τα σώματα των εχθρών θα σχηματίζουν σωρούς. Μιλάμε φυσικά για τα πολεμικά παιχνίδια. Είστε ένας εναντίον στρατευμάτων και πρέπει να τους νικήσετε. Αν νομίζετε ότι έχετε θάρρος και τις φυσικές ικανότητες, πάρτε το τόμσο σας και μερικές χειροβοβίδες και ακολουθήστε μας. Αυτά τα παιχνίδια τα έχουμε ξαναπεί 100 φορές μέσα στο Pixel. Ειδικά το Green Beret πρέπει να είναι 4η-5η φορά. Έχει γίνει review για τα 8-bit, review για τον IBM, review μέσα σε κάποιες συλλογές και τώρα ξανά πάλι εδώ πέρα. Έχει λίγο καταντήσει λίγο βαρετό αυτό το software file, γιατί επαναλαμβάνονται τα παιχνίδια. Πάμε στο Commando. Ίσως το πιο δημοφιλές παιχνίδι που θα παρουσιάσουμε σήμερα, μια και μαζί με τα άλλα θετικά του στοιχεία ήταν και αυτό που χάραξε το δρόμο στα παιχνίδια αυτού του είδους. Δεν χρειάζεται πολύ μυαλό για να καταλάβετε τι πρέπει να κάνετε, είστε εσείς και οι άλλοι. Εσείς είστε καλός και πρέπει να ζήσετε, οι άλλοι είναι κακοί και πρέπει να πεθάνουν. Τι πρωτότυπο ρε παιδιά. Τα μέσα που θα χρησιμοποιήσετε για τον ιερό αυτό σκοπό είναι ένα αυτόματο που ρίχνει απεριόριστες βολές και όσο γρήγορα θέλετε. Και ένα περιορισμένο απόθεμα χειροβοβίδων που αποδεκατίζει τους εχθρούς. Το απόθεμα αυτό αναμένεται από μερικά κουτιά, ανανεώνεται από μερικά κουτιά που θα βρείτε στον δρόμο. Στον δρόμο μπορεί επίσης να βρείτε εχμαλώτους που πλαισιώνονται από δύο κακούς. Αν σκοτώσετε τους δύο κακούς και όχι τον εχμάλωτο, παίρνετε bonus πόντους. Η πραγματική μαγιά του παιχνιδιού βρίσκεται όμως στις πόρτες. Στο τέλος κάθε πίστας υπάρχει μια πόρτα που αν την πλησιάσετε αρκετά ανοίγει και ελευθερώνει τι άλλο μερικά εκατομμύρια κακούς. Αν τα καταφέρετε θα τους εξεντώσετε όλους, τότε περνάτε στην επόμενη πίστα που είναι πιο απάνθρωπη από την προηγούμενη. Μια και προστίθεται νέοι κακοί όπως αυτοί που εκτοξεύουν ρουκέτες, ενώ οι σφαίρες ταξιδεύουν όλο και πιο γρήγορα. Στα γραφικά του κομμάτου τα καταφέρνει αρκετά καλά και το animation είναι αρκετά ικανοποιητικό. Ο ήχος είναι αρκετά καλός, σχετικά καλός, ενώ το gameplay είναι πιο δυνατό στοιχείο του παιχνιδιού. Το κομμάτο μπορεί να είναι παλιό, αλλά ακόμη και σήμερα είναι η πρόκληση για τον επαγγελματία εξολοθρευτή. Green Beret. Άντε ακόμη μια φορά το πούμε για τον Green Beret. Και μόνο ο τίτλος του παιχνιδιού αυτού, Πράσινος Σκούφης, δηλώνει ότι πρόκειται για την ακολουθήση. Είστε ο Green Beret και μια καλά εκπαιδευμένη πολεμική μηχανή και σκοπός σας είναι να ελευθερώσετε 4 εχμαλώτους που έχουν πιάσει οι εχθροί. Στην προσπάθειά σας αυτή μην περιμένετε οι εχθροί να σας στήσουν τιμητικό άγημα, μάλλον το αντίθετο κάνουν και έτσι θα βρείτε στον δρόμο σας διάφορους τύπους κακών. Είναι αυτοί που απλώς περπατάνε, αυτοί που κάθε λίγο και λιγάκι ρίχνουν και από καμιά σφαίρα, αυτοί που έρχονται επιδειχτοί εναντίον σας και αυτοί που χειρίζονται μερικά πανέμορφα κανονάκια και τέλος αυτό που απλά περπατάνε, αλλά να τους φάτε να θα πάρετε μερικά έξτρα όπλα. Εσείς από την άλλη έχετε σαν όπλα σας μια ξυφουλόχη και ό,τι όπλο καταφέρετε να μαζέψετε από τους προαναφερθέντες κακούς. Οι κακοί έρχονται από κάθε κατεύθυνση, δηλαδή από μπρος και πίσω και είναι διαφόρων τύπων. Αυτό έχει άμεσο αποτέλεσμα μερικές φορές μερικές πολύ όμορφες στιγμές, όπως όταν π.χ. σας έρχεται μια σφαίρα και ένας πηδηχτός κακός. Όταν θα περάσετε στο τέλος κάθε πίστας, είναι οι special κακοί που ποικίλουν, από σκυλιά έως άνθρωποι με φλογοβόλα. Καλό είναι να φυλάτε κάποιο έξτρα όπλο για αυτές τις δύσκολες ώρες. Τα γραφικά είναι πολύ καλή μεταφορά των coin-op και ο ήχος πολύ καλός, ακόμη και στο Spectrum. Το animation και πάλι είναι πολύ καλά, σε πολύ καλά επίπεδα και το gameplay όσο δύσκολο χρειάζεται. Στην αρχή φαίνεται ακατόρθωτο, αλλά αν προσπαθήσετε μπορεί να φτάσετε και τους 1200 πόντους. Γενικά το Green Beret είναι ένα πολύ καλό παιχνίδι με πάρα πολύ αίμα. Rambo 2. Το 2 στον τίτλο βέβαια είναι για να σας μπερδεύει. Δεν υπήρξε ποτέ παιχνίδι Rambo 1, αλλά το Rambo 2 είναι
με θέμα δανεισμένο από την ομώνυμη ταινία. Το θέμα της ταινίας και του παιχνιδιού έχει ως εξής: μέσα στη ζούγκλα του Βιετνάμ υπάρχουν κάποιοι εχμάλωτοι. Εσείς πρέπει να φτάσετε εκεί που βρίσκονται οι εχμάλωτοι, να τους ελευθερώσετε και κατόπιν να βρείτε το ελικόπτερο που θα σας οδηγήσει την ελευθερία. Όμως η ζούγκλα είναι άγνωστη τουλάχιστον τα 13 πρώτα παιχνίδια και κρύβει πολλούς κινδύνους και είναι που είναι μεταφυγισμένοι σε Βιετκόγκ. Αυτοί έχουν τη ιδιότητα να σας σκοτώσουν αν πέσουν πάνω σας ή σας πετύχουν οι βολές τους. Το ίδιο βέβαια μπορείτε να κάνετε κι εσείς και μάλιστα καλό είναι να το κάνετε πρώτοι με τα διαθέσιμα όπλα. Αυτά στην αρχή είναι χειροβοβίδα και μαχαίρι, ενώ προοδευτικά μαζεύεται και άλλα, όπως εκτοξευθύρα ρουκετών που κάποιοι απρόσεκτοι άφησαν στη ζούγκλα. Το πρώτο αυτό διαφέρει στο χαρακτήρα από το προηγούμενο 2, μια και εδώ χρειάζεται περισσότερο ψάξιμο. Εδώ δεν έχουμε φαινόμενο εμφάνισης 57 εχθρών στην οθόνη ταυτόχρονα. Τα γραφικά είναι ικανοποιητικά, αν και η οθόνη δείχνει λίγο άδεια για να είναι ικανοποιητική ζούγκλα. Τα sprites κινούνται αρκετά ομαλά και μόνο οι σφαίρες των εχθρών πάνε κάπως γρήγορα. Υπάρχουν μερικά ωραία στοιχεία όπως οι φοίνικες που καταστρέφονται αν τις χτυπήσει η χειροβοβίδα. Το gameplay είναι κάπως αργό, αλλά και μια και το παιχνίδι περιλαμβάνει αρκετό ψάξιμο, αυτό συγχωρείται. Αν έχετε δει την ταινία και σας άρεσε ή θέλετε και θέλετε ένα ικανοποιητικό arcade σε σχετικό ψάξιμο, τότε το Rambo 2 εδείκνεται. Ikari Warriors. Το Ikari είναι το παιχνίδι που κατάφερε να κάνει τους κατόχους κάποιου υπολογιστή, το όνομά του αρχίζει από Amstrad, να πίνουν νερό στο όνομά του, αλλά και οι versions των άλλων υπολογιστών είναι αρκετά καλές, με εξαίρεση ένα bug στο Commodore, όπου το two-player game ο ένας παίχτης σκοτώνεται από τα πυρά του άλλου. Είπαμε ρεαλισμός παιδιά, αλλά όχι και έτσι. Τέλος πάντων, η υπόθεση έχει ως εξής: κάποιοι έχουν πιάσει τον στρατηγό σας και τον κρατούν εχμάλωτο. Εσείς μόνος και η παρέα με κάποιο φίλο σας πρέπει να πάτε να το σώσετε. Στον δρόμο θα συναντήσετε τους εχθρικούς στρατιώτες που θα προσπαθήσουν να σας κάνουν να εγκαταλείψετε την εχθρική σας ιδέα, την αρχική σας ιδέα, αφαιρώντας σας όλες τις ζωές. Εσείς πρέπει να τους σκοτώνετε ή τουλάχιστον να τους αποφεύγετε. Επίσης υπάρχουν φιλικά κανονάκια και εχθρικά tanks που έχουν τις ίδιες φιλοδοξίες με τους εχθρούς. Με τους εχθρικούς στρατιώτες. Τέλος, μπορείτε να βρείτε και κάποια άλλα tanks με την ένδειξη IN, τα οποία μπορείτε να μπείτε μέσα και να διευκολύνετε την πορεία σας. Συγκεκριμένα, αν είστε μέσα, είστε άτρωτοι στις συγκρούσεις με εχθρικούς στρατιώτες και σφαίρες, όχι όμως από τις χειροβοβίδες. Το Ikari τα καταφέρνει αρκετά καλά στα γραφικά και το animation. Ο ήχος είναι αρκετά καλός, όπως και το gameplay. Αν και είναι κάπως απίθανο να τελειώσετε το παιχνίδι, φυσικά έχετε όλοι φωτιαστεί με επεμβάσεις, αλλά αυτό το παρακάμπτουμε. Το Ikari είναι παιχνίδι που αξίζει να έχετε στη συλλογή σας, αν βέβαια δεν είστε από αυτούς που ταΐζουν, που παίζουν μόνο adventure. Bazooka Bill. Το Bazooka Bill αποτέλεσε μια από τις χειρότερες στιγμές της Melbourne House, αν όχι τη χειρότερη. Γενικά η ιστορία ελάχιστα διαφέρει από τα γνωστά. Είστε μια εκπαιδευμένη μηχανή πολέμου. Αρχίζετε με κάποιο σημείο με μοναδικό όπλο της γροθιάς σας. Εδώ μπορείτε να μαζεύετε και άλλα στο δρόμο, όλο και πιο ισχυρά, και τέλος να φτάσετε στη βάση του εχθρού και να την καταστρέψετε και αυτή. Εκτός από το ότι οι εχθροί σας κυνηγάνε συνεχώς και συχνά πέφτετε νεκρός, δεν υπάρχουν πολλά ακόμη να πει κανείς για το παιχνίδι αυτό. Τα γραφικά είναι χοντροκομμένα και από τα sprites αποουσιάζει λεπτομέρεια. Το animation είναι κυριολεκτικά τρομακτικό, δηλαδή απέσιο. Ο ήχος περιορίζεται σε μερικά beep-beep εδώ και εκεί. Το gameplay δεν θα μπορούσε να είναι καλό κάτω από αυτές τις συνθήκες. Έτσι κακό χωρίς ήχος εθιστικότητας. Αν δεν το έχετε, είστε τυχεροί. Αν το έχετε, είστε άτυχοι. Jackal. Να και κάτι ασυνήθιστο, όχι δεν αλλάζει η ιστορία, αλλά το ότι δεν κατευθύνεται πια έναν άνθρωπο, αλλά ένα τσιπάκι που περιέχει δύο ανθρώπους. Το τσιπάκι αυτό έχει σαν αποστολή να περάσει όλες τις εχθρικές εγκαταστάσεις, κυρίως εχθρικούς στρατιώτες και πυροβόλα, να φτάσει μπροστά στην εχθρική βάση και να τη μετατρέψει σε σκόνη. Οι εχθρικοί στρατιώτες είναι γενικά ακίνδυνοι, μέχρι όμως να αποφασίσουν να σας πυροβολήσουν. Οπότε, κατά κανόνα σας πετυχαίνουν. Στην αρχή θα αντιμετωπίσετε πρόβλημα
για μια και η εμβέλεια του κανονιού σας είναι περιορισμένη, ενώ το αντίθετο συμβαίνει με τα εχθρικά κανόνια. Προχωρώντας όμως, θα συνειδητοποιήσετε μερικά σπιτάκια που περιέχουν εχμαλώτους. Αν τα χτυπήσετε, οι εχμαλώτοι θα βγουν έξω. Αν τους μαζέψετε, μπορεί να αυξήσουν την εμβέλεια καθώς και την ισχύ του κουμπυρός σας. Αν όμως χάσετε, ξαναγυρίζετε στην αρχική κατάσταση. Αν φτάσετε σε καθορισμένα σημεία έχοντας τουλάχιστον ένα εχμάλωτο στο τζιπάκι και είστε τυχερός, μπορεί να βρείτε ένα ελικόπτερο που θα μαζέψει εχμαλώτους και θα σας δώσει bonus πόντους. Τα γραφικά είναι αρκετά μονότονα και τα sprites μάλλον έχουν σχεδιαστεί βιαστικά. Το animation είναι σχεδόν απαράδεκτο και το scrolling υπερβολικά απότομο. Μια συχνή περίπτωση είναι να πέσετε πάνω στη σφαίρα πριν καλά-καλά προλάβετε να τη δείτε. Όταν έμαθα ότι θα γίνει conversion στο CoinOp Jackal, φοβήθηκα ότι θα τα καταστρέψουν. Το αποτέλεσμα ήταν ακόμη χειρότερο. Πλατούν. Οι περισσότεροι βέβαια θα έχετε δει την ομόνιμη ταινία, οπότε θα περιμένετε κάτι ανάλογο. Το παιχνίδι όμως αποτελείται από 5 κομμάτια, το καθένα από τα οποία είναι πολύ χαλαρά συσχετιζόμενο με το παιχνίδι. Το πρώτο τμήμα μεταγυροφέρεται σε μια ζούγκλα και πρέπει να βρείτε κάποια κρεκτικά για να ανατινάξετε μια γέφυρα. Κατόπιν πρέπει να πάτε σε ένα χωριό Vietcong, από όπου θα συλλέξετε χρήσιμα αντικείμενα για τα τούνελ. Εδώ έχουμε μια 2D απεικόνηση. Στα τούνελ η απεικόνηση είναι σαν αυτή του Ίντολων και πρέπει να βρείτε κάποια έγγραφα και μερικές φωτοβολίδες. Μετά πρέπει να χρησιμοποιήσετε τις φωτοβολίδες για να φωτίσετε το χώρο και έτσι να σκοτώσετε τους αντιπάλους σας. Στο τέταρτο μέρος, στη 3D ζούγκλα, πρέπει να βρείτε το δρόμο προς το τελικό κακό και στο πέμπτο μέρος να σκοτώσετε το κακό αυτό και να ανοίξει έτσι ο δρόμος προς την ελευθερία. Η ποιότητα των γραφικών είναι σταθερά καλή σε όλα τα τμήματα του παιχνιδιού, λίγο καλύτερη ίσως στη 3D ζούγκλα. Τα sprites είναι καλοσχεδιασμένα και το animation των χαρακτήρων αρκετά ρεαλιστικό. Το gameplay είναι καλό, αλλά υπερβολικά δύσκολο. Πάντως το Platoon είναι ένα παιχνίδι που δύσκολα θα μετανιώσετε για την αγορά του. Frontline. Το Frontline είναι μάλλον φιλοδοξούσε να γίνει ένα σύγχρονο κομμάντο. Ως ένα σημείο θα μπορούσε κανείς να ισχυριστεί ότι τα κατάφερε. Τα sprites μοιάζουν με αυτά του κομμάντο, αν και είναι λίγο πιο λεπτά και πιο ψηλά. Και υπάρχει η ίδια βασική αρχή. Σκοτώστε πριν σας σκοτώσουν. Έχετε στη διάθεσή σας ένα περιορισμένο αριθμό σφαιρών, χειροβοβίδων και ναρκών. Καθένα από αυτά έχει διαφορετικές χρήσεις. Οι σφαίρες κατευθύνονται στους απλούς στρατιώτες, οι χειροβοβίδες στις εγκαταστάσεις και οι νάρκες χρησιμοποιούνται για να ανατινάσουν τα εχθρικά αυτοκίνητα ή μοτοσυκλέτες που κυκλοφορούν συνήθως πάνω από το σώμα σας, μετατρέποντάς σας σε αληφή. Οι εχθροί και οι στρατιώτες είναι γενικά κίνδυνοι, μια και μόνο οι σφαίρες τους μπορούν να σας πειράξουν και αυτές όχι πάντα, πράγμα που συμβαίνει και αντίστροφα. Δηλαδή, που και που οι δικές σας σφαίρες δεν πειράζουν τους εχθρικούς στρατιώτες. Με τις χειροβοβίδες τα πράγματα είναι κάπως καλύτερα. Οι νάρκες τέλος είναι μάλλον απίθανο να πετύχουν το στόχο τους. Για να περάσετε μια πίστα, πρέπει να εκπληρώσετε ένα συγκεκριμένο στόχο που περιγράφεται στην αρχή της παραδείγματος χάρη να πάρετε τα μυστικά έγγραφα στην πρώτη πίστα. Τα γραφικά και τα sprites είναι μάλλον απλά, το animation είναι υποτυπώδες και ο ήχος ελάχιστος. Το gameplay κυμαίνεται και αυτό σε μέτρια επίπεδα. Το Frontline δεν αποτελεί ένα από τα καλύτερα πολεμικά παιχνίδια που κυκλοφορούν. Guerrilla War. Αρκετά νοπές είναι οι εντυπώσεις από το παιχνίδι αυτό της Imagine, που σίγουρα δεν ήταν το καλύτερο που έχει κυκλοφορήσει ως τώρα. Πάντως έχει σχετικά καλή ιστορία. Σε κάποια χώρα ο κακός βασιλιάς καταδυναστεύει τον κόσμο, χρησιμοποιώντας τον στρατό του. Εσείς πρέπει να σκοτώσετε τον βασιλιά ή να την καταδυναστεύσει, εσείς διαλέγετε και παίρνετε. Φυσικά ο βασιλιάς δεν θα σας πει περάστε, σκοτώστε, αλλά έχει οχυρωθεί στο παλάτι του και έχει σπείρει παντού στρατιώτες και άρματα μάχης, με προφανή σκοπό να σας εξοντώσουν. Εσείς ξεκινάτε από μια ακτή και πρέπει να περάσετε από 5 στάδια, στο τέλος των οποίων είναι το παλάτι ή μάλλον το οχυρωμένο φρούριο του βασιλιά. Στον δρόμο θα συναντήσετε τους εχθρικούς στρατιώτες που σας σκοτώνουν. Αν σκοτώσετε μια ειδική κατηγορία από αυτούς ή ελευθερώσετε κάποιον εχμάλωτο που επίσης βρίσκεται στον δρόμο, παίρνετε σαν bonus ένα έξτρα δυνατό όπλο. Στο τέλος κάθε πίστας υπάρχει ο εξαιρετικός κακός που χρειάζεται αρκετά χτυπήματα και με χειρομοβίδες για να εξοντωθεί. Τα γραφικά του παιχνιδιού υπέφεραν πολύ από τη μεταφορά τους από το CoinOps στους υπολογιστές. Το
Το ίδιο για το scrolling που έγινε πιο απότομο. Το περίεργο control mod παιχνιδιού μεταφέρθηκε με αρκετή επιτυχία, αλλά πρέπει να συνηθίσει κανείς. Το gameplay υπέφερε και αυτό, μια και έγινε ακόμη πιο δύσκολο και το tank σας διευκόλυνε το στο coin-op, τώρα δεν βοηθάει και τόσο. Καταστρέφεται με απλή σύγκρουση με αντίπαλο στρατιώτη. Οι φανατικοί πολεμοχαροί θα το βρουν ενδιαφέρον, για τους άλλους όμως κυκλοφορούν αρκετά καλύτερα πολεμικά παιχνίδια στην αγορά. Operation Wolf. Η μεταφορά του Operation Wolf στις οθόνες των υπολογιστών ήταν ένα από τα πιο φιλόδοξα σχέδια που πέρασαν από το μυαλό αυτών που κατασκευάζουν παιχνίδια. Και άλλα coin-ops με φανταστικά γραφικά και πολύ γρήγορη κίνηση έχουν κατά καιρούς μεταφερθεί με περισσότερη ή λιγότερη επιτυχία στους υπολογιστές. Ολοπερίεργος τρόπος χειρισμού αυτού του παιχνιδιού έκανε αδύνατο το conversion του παιχνιδιού χωρίς να χαθεί ένα μεγάλο μέρος από την γοητεία του. Η Ocean όμως φαίνεται να κατάφερε το αδύνατο και έτσι το Operation Wolf που αγαπήσαμε στα arcades είναι τώρα τηρουμένο των αναλογιών εξίσου καλό και στους υπολογιστές. Ο τρόπος χειρισμού έχει φυσικά αλλάξει. Δεν έχετε πλέον το αυτόματο ή το πιστόλι στα χέρια σας, αλλά καθοδηγείτε ένα σταυρό στην οθόνη που είναι το στόχαστρό σας. Εκεί που είναι το στόχαστρο θα πέσουν οι πυροβολισμοί σας, οι χειροβοβίδες σας, με καταστροφικά αποτελέσματα για τους αντιπάλους σας. Οι σφαίρες όμως και οι χειροβοβίδες σας τελειώνουν και έτσι πρέπει να φροντίσετε να τις ανανεώσετε, χτυπώντας στόχους που εμφανίζονται στην οθόνη. Εμφανίζονται και άλλοι στόχοι που αν τους χτυπήσετε σας δίνουν ενέργεια ή ένα σούπερ όπλο. Τα γραφικά του παιχνιδιού είναι πιστή ανταπαράσταση αυτών του coin-op και τα sprites είναι πολύ καλοσχεδιασμένα με πολύ καλό animation. Το gameplay μεταφέρθηκε επακριβώς με την ίδια ακριβώς δυσκολία. Στο πρώτο παιχνίδι θα χάσετε στην πρώτη πίστα, αλλά σιγά σιγά μπορεί να βελτιωθείτε. Φυσικά ούτε ο λόγος να περάσετε τις 6 πίστες και να βγείτε ζωντανός. Το περίεργο Google απέδειξε ότι η Ocean μπορεί να βγάζει και πολύ καλά παιχνίδια. Και μια τέτοια απόδειξη ήταν απαραίτητη μετά τον Guerrilla War. Άλλο ένα τέτοιο παιχνίδι και θα ξεχάσουμε τον Guerrilla War τελείως. Fernandez must die. Το Fernandez πρέπει να πεθάνει, μας λέει Imagine Works. Αν αυτό φαίνεται κάπως ακατανόητο στην αρχή, θα το καταλάβετε ίσως καλύτερα αν σας πούμε ότι ο Fernandez τυχάνει να είναι δικτάκτορας που τυρανάει τον λαό της κάποιας ειρηνοφιλής χώρας. Όπως θα περιμένατε και εσείς, είστε αυτός που θα πρέπει να βγάλει το φίδι από την τρύπα, περνώντας μέσα από τις ορδές των εχθρικών στρατευμάτων που σκοπεύουν, που προστατεύουν τον δικτάτορα και τελικά θα τον σκοτώσει. Οι ορδές αυτές βέβαια θα φροντίσουν για τη διασκέδασή σας, ώστε να μην πλήξετε στη διάρκεια της διαδρομής σας, προσπαθώντας να πέσουν πάνω σας ή να σας πυροβολήσουν, με αποτελέσματα να μειωθεί η ενέργειά σας και στις δύο περιπτώσεις. Φροντίζουν επίσης να βάζουν νάρκες στον δρόμο, τις οποίες καλά θα κάνετε να μην πατήσετε. Αν νομίζετε ότι προχωράτε πολύ αργά, τότε μπορείτε να πηδήξετε μέσα σε ένα τζιπ από αυτά που έχει περάσει, ξεχάσει ο εχθρός σε διάφορα σημεία της διαδρομής και να το χρησιμοποιήσετε για να πηγαίνετε γρηγορότερα. Αυτό όμως καταστρέφονται αν πατήσετε κάποια νάρκη. Από μερικές πόρτες, από μερικές πόρτες μπορείτε να βγείτε σε αίθουσες που έχουν κελιά με φυλακισμένους. Αν πυροβολήσετε τις πόρτες αυτοί θα ελευθερωθούν και θα δώσουν και bonus πόντους. Τα γραφικά του Fernandez είναι αρκετά καλά και τα sprites το ίδιο. Αν και θα έπρεπε να είναι πιο προσεγμένα. Σχετικά καλό είναι και το animation, αν και λόγω παράστασης των χαρακτήρων θα ήταν δύσκολο να βελτιωθεί. Ο ήχος είναι μέτριος και το scroll λίγο μαλό προς τα πάνω ή κάτω, αλλά απότομο προς τα πλάγια. Το gameplay είναι κάπως μονότονο και χρειάζεται αρκετή υπομονή. Αν έχετε βαθιά αντιδικτατορικά αισθήματα, τότε το Fernandez θα σας ικανοποιήσει. Και τελευταίο, το Rambo 3. Το Rambo 3 έγινε review στο προηγούμενο τεύχος, γι' αυτό θα το παρουσιάσουμε σύντομα, συνοπτικά. Το παιχνίδι χωρίζεται σε τρία μέρη. Στο πρώτο ψάχνετε μερικά δωμάτια που φαίνονται από πάνω. Στο δεύτερο είστε στο ύπαιθρο και κάνετε σχεδόν τα ίδια με το πρώτο μέρος. Και στο τρίτο οδηγείτε ένα τάγκ σε λόφους, ενώ από απέναντι έρχονται στρατιώτες. Ωραία γραφικά, ήχος και gameplay, αντιρρήσεις όμως υπάρχουν για την πολιτική χρειά που έχει. Αυτά ήταν τα software file που αφορούσε παιχνίδια πολεμικά. Και έχουμε με εννιάρια το Ikari Warriors και το Operation Wolf, οχτάρια το Rambo 3, το Platoon,
το Green Beret και το Commando. Πάμε παρακάτω. Software review. Και έχουμε εδώ το Robocop. Η ταινία Robocop έκανε πάταγο όταν παίχτηκε πέρσι στις εγχώριες κινηματογραφικές αίθουσες, μιας και η υφή της ταινίας προσφέρεται για τη δημιουργία ενός καλού παιχνιδιού. Λογικά ήταν οι software εταιρείες να δείξουν κάποιο ενδιαφέρον για την απόκτηση της άδειας κατασκευής παιχνιδιού με ήρωα τον μεταλλικό αστυνόμο. Τελικά τα δικαιώματα τα εξασφάλισε όπως συνήθως η Όσαν. Παράλληλα, η ιαπωνική co-op εταιρεία Data East έβγαλε τη δική της έκδοση του παιχνιδιού, η οποία ακόμη θα βρει τους δρόμους της στις ελληνικές arcade αίθουσες. Πληροφοριακά αναφέρω ότι το co-op είναι ένα shoot'em up με πλατφόρμες, δηλαδή κάτι σαν Rolling Thunder. Αν και το παιχνίδι της Ocean δεν είναι co-op conversion, έχει πάρει αρκετά στοιχεία από το ηλεκτρονικό. Διαθέτει συνολικά 9 πίστες, οι οποίες φορτώνονται ανά 3 στον υπολογιστή. Η πλειοψηφία τους, όπως αναμένονταν, είναι της κατηγορίας shoot'em up με οριζόντιο scrolling και λίγες πλατφόρμες. Στην πρώτη οδηγούμε τη μικροσκοπική φιγούρα του Robocop, καθώς κάνει την περιπολία του διάφοροι σκοτεινοί τύποι τον βομβαρδίζουν από τον δρόμο και από τα παράθυρα. Οι σφαίρες πέφτουν βροχή και καθεμιά που τον πετυχαίνει αφαιρεί ενέργεια. Όταν η ενέργεια φτάσει στο 0, το παιχνίδι σωστά μαντέψατε τελειώνει. Ευτυχώς που και που εμφανίζονται μπουκάλες με ενέργεια και κυβότια με όπλα, τα οποία όμως εξαφανίζονται γρήγορα αν αργήσεις να τα πάρεις. Στη δεύτερη πίστα έχουμε χαιρετίσματα από τον Operation Wolf, καθώς η επικόνηση γυρίζει σε 3D και πρέπει με ένα στόχαστρο να χτυπήσουμε έναν παλιάνθρωπο που κρύβεται πίσω από το φουστάνι μιας κοπέλας, χωρίς να πετύχουμε την κοπέλα. Ας σημειώσω ότι σε όλες τις πίστες υπάρχει το χρονόμετρο, το οποίο δεν πρέπει να φτάσει στο 0, γιατί τελίτσες. Η τρίτη πίστα μας φέρνει πίσω στην πρώτη με ανεβασμένο βαθμό δυσκολίας. Η τέταρτη είναι ιδιόμορφη. Στην αριστερή πλευρά της οθόνης εμφανίζεται η φάτσα ενός εγκληματία. Στην δεξιά πλευρά εναλλάσσονται γρήγορα τμήματα προσώπου κακοποιών και πρέπει να πατήσουμε το fire όταν ένα από τα τμήματα υπάρχει στη φάτσα της αριστερής πλευράς, σχηματίζοντας το τέλος το ίδιο πρόσωπο. Ένα τεστ αντιδράσεων δηλαδή. Οι υπόλοιπες πίστες ακολουθούν τα βήματα της πρώτης και τρίτης, με πρόσθεση σκαλιών και ασανσέρ και διάφορους βαθμούς δυσκολίας. Η πίστα 9 είναι αναπαράσταση του φινάλε της ταινίας, όπου τον κακό στέλεχο της εταιρείας OCP φέρνει ως όμηρο τον διευθυντή και υποθέτω, μιας και δεν έχω δει ακόμα αυτή την πίστα, ότι είναι μια υπόθεση τύπου Operation Wolf. Το παιχνίδι, όταν θα το πιάσετε στα χέρια σας, θα σας φανεί υπερβολικά δύσκολο, αλλά με λίγη υπομονή και εξειδικίωση με τις κινήσεις θα φτάσετε στο σημείο του άλλο ένα παιχνίδι και θα το βγάλω. Ο βαθμός δυσκολίας και η ποικιλία που χαρακτηρίζουν το παιχνίδι θα σας κολλήσουν πάνω στο joystick για αρκετό καιρό. Στον οπτικοακουστικό τομέα δεν υπάρχουν περιθώρια για επικρίσεις. Το επίπεδο της όσα είναι αρκετά ψηλό, έτσι τα γραφικά που αρχίζουν κάπως μέτρια βελτιώνονται σταδιακά. Τα ηχητικά εφέ είναι έξοχα, μονάχα η συμπαθητική μουσική δεν δείχνει να δένει με το υπόλοιπο παιχνίδι. Θα πρέπει να επισημανθεί ότι από υπολογιστή σε υπολογιστή το παιχνίδι παρουσιάζει μικροδιαφορές. Εμείς το είδαμε σε Commodore 64, ενώ στην έκδοση του Spectrum, στο σύστημα ενέργειας υπάρχουν και 3 ζωές. Πράγμα που θα ήθελα να είχε και στην έκδοση του Commodore. Επίσης στο Spectrum τα πυρομαχικά είναι περιορισμένα, πράγμα που δεν συμβαίνει στο Commodore. Εν τούτης, το παιχνίδι αναμένεται να έχει το ίδιο ενδιαφέρον με τους άλλους υπολογιστές. Πολύ καλό στην κατηγορία του, χωρίς να είναι κάτι το τρομακτικό πρωτότυπο και επαναστατικό. Δεύτερη γνώμη, δεν περίμενα και πολλά από ένα game όπως το Robocop, γιατί όλες τις ταινίες που η Ocean μετέτρεψε σε games για computers εκφυλίστηκαν σε maze, platform games και shoot'em ups, δηλαδή χιλιοπαιγμένα μοτίβα που εν τούτης διαθέτουν κάποιες αισθητικές αρετές. Έτσι και το Robocop μετά από κάμποσα παιχνίδια γίνεται μανία. Αν σας αρέσουν παιχνίδια τύπου Rolling Thunder, Green Beret, πάρτε άφοβα. Αν ψάχνετε κάτι άλλο, κοιτάξτε αλλού. Σχεδιασμός σκηνικό 8,2, animation 7,8, ευκολία χειρισμού 7,4, μουσική επένδυση 7,6,
Ηχητικά εφέ 8,9, γενική εντύπωση 8,4. Turbo Cup, ένα car racing simulator. Το Turbo Cup είναι ένα κλασικό car racing game, το οποίο ο κύριος στόχος σας είναι να κερδίσετε όσο περισσότερα Grand Prix μπορείτε, έτσι ώστε να στεφτείτε πρωταθλητές. Τα πράγματα θα ήταν εύκολα για σας αν δεν υπήρχαν και άλλοι οδηγοί, οι οποίοι φιλοδοξούν αφενός να κατακτήσουν το πρωτάθλημα και αφετέρου να σας πετάξουν έξω από την πίστα. Και όπως είναι φυσικό, η οδήγησή τους είναι άκρως επικίνδυνη και ποτέ δεν εμένουν σε ένα σταθερό σημείο. Αντίθετα, πηγαίνουν συνεχώς δεξιά-αριστερά, προσπαθώντας να σας εμποδίσουν να κάνετε την προσπέραση. Το αυτοκίνητο που οδηγείτε είναι μια Porsche 944 Turbo, η οποία φαίνεται ότι είχε πρόβλημα με τα λάστιχά της, καθώς αν αναπτύξετε μεγάλη ταχύτητα πάνω από 100 μίλια, το αυτοκίνητο ξεφεύγει την πορεία του, ακόμα και στον ίσιο δρόμο. Αυτό δυσκολεύει ακόμη περισσότερο την κατάσταση όσον αφορά το προσπεράσματα. Ένα άλλο μειονέκτημα της 944 είναι η αργή επιτάχυση. Έτσι, αν δοκιμάσετε να κάνετε προσπέραση σε θεία, θα διαπιστώσετε προς μεγάλη σας απογοήτευση ότι ή θα χάσετε τον έλεγχο του αυτοκίνητου σας ή δεν θα προλάβετε την επόμενη στροφή. Βέβαια, όλα αυτά αναφέρθηκαν σαν μειονεκτήματα, αλλά στην ουσία δεν είναι για τον απλούστατο λόγο ότι το παιχνίδι δεν είναι για να παίξεις μόνο μια φορά. Μετά από μερικές κούρσες και αφού θα έχετε κάνει χρόνους για τους οποίους θα ντρεπόταν ακόμα και η γιαγιά σας, θα διαπιστώσετε μερικά κολπάκια τα οποία θα σας βοηθήσουν να δώσετε μερικά μαθήματα οδήγησης στους υπόλοιπους οδηγούς. Πάντως, αρκετά σημαντικό ρόλο παίζει και ο χρόνος που θα κάνετε στον αγωνιστικό γύρο. Αφού συναρτήσει αυτού, θα πάρετε θέση στην τελική κούρσα που είναι μόλις 2 γύροι. Ας περάσουμε τώρα και στα πιο ευχάριστα πράγματα, και αυτά είναι τα γραφικά του παιχνιδιού, τα οποία είναι πάρα πολύ καλά, αναφέρουμε στην version του Atari. Η επιλογή χρωμάτων είναι πολύ καλή και τα sprites διακρίνονται τέλεια. Το scrolling της οθόνης, που σε τέτοια παιχνίδια παίζει σημαντικό ρόλο, δυστυχώς είναι πολύ απότομο. Μάλλον οι κύριοι της Loriciels βαρέθηκαν να φτιάχνουν συνέχεια scrolling ρουτίνες και προτίμησαν την αλλαγή των χρωμάτων του δρόμου, δίνοντας έτσι την εντύπωση στο user ότι η οθόνη σκρολάρει. Πράγμα το οποίο φυσικά ζημιώνει το παιχνίδι. Τα background graphics είναι αρκετά ικανοποιητικά και με ωραίους χρωματισμούς. Τα ηχητικά εφέ του παιχνιδιού είναι άψογα, αλλά η αίσθητη, η απουσία μουσικής επένδυσης. Το animation είναι πολύ καλό και δεν έχει κανένα πρόβλημα. Τελικά το Turbo Cup είναι πολύ καλό, αν και έχει κάποια προβλήματα κυρίως με το scrolling, σίγουρα δεν πρόκειται να το παρατήσετε γρήγορα, καθώς ο βαθμός δυσκολίας είναι ιδανικός. Είμαι σίγουρος ότι θα ασχοληθείτε για πολύ καιρό μαζί του. Το είδαμε σε Atari ST. Και η δεύτερη γνώμη του Λεκόπουλου, καλό παιχνιδάκι δεν λέω, και στρίβει και μαρσάρει και τετακέ κάνει και τρακάρει. Σίγουρα θα συναντήσετε δυσκολίες με τους άλλους οδηγούς, αλλά είμαι σίγουρος ότι θα τις ξεπεράσετε πολύ σύντομα. Εγώ λίγο θέλω για να γίνω πρωταθλητής. Εσείς? Animation 8,3, σχεδιασμό σκηνικού 7,2, ηχητικά εφέ 8,8, scrolling 6,8, ευκολία χειρισμού 9,5, γενική τύπωση 8,1. Επόμενο παιχνίδι είναι το Dragon Ninja της Imagine. Είναι γεγονός ότι έχουμε γεμίσει από Karate Games, Target Renegade, Street Fighter, Double Dragon κτλ. Το Dragon Ninja έρχεται με την προοπτική να ανταγωνιστεί τα προηγούμενα και μπορώ να πω ότι μάλλον θα τα καταφέρει. Καταρχήν, ας δούμε τι πρέπει να κάνετε στο παιχνίδι. Βασικός σας σκοπός είναι να κατατροπώσετε όσους περισσότερους ninja μπορείτε και να φτάσετε στο τέλος του level, όπου σας περιμένει ως γνωστόν η μαμά, κοινώς ένα τεράστιο sprite που φαίνεται να έχει προηγούμενα μαζί σας. Αν καταφέρετε να περάσετε αρκετά levels, θα είστε στην ευτυχή θέση να σώσετε τον πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών. Δυστυχώς, η κόπια του παιχνιδιού που είδα ήταν ένα playable demo που είχε μόνο ένα level και έτσι δεν είμαι σε θέση να ξέρω τι γίνεται παρακάτω. Ας δούμε τώρα μερικά πιο χρήσιμα πράγματα. Το sprite που ελέγχετε είναι αρκετά μεγάλο και ομολογουμένως κινείται πολύ ομαλά στην οθόνη. Ευτυχώς για εσάς ο έλεγχος που γίνεται μόνο από joystick. Έχετε στη διάθεσή σας 8 επιθετικές κινήσεις πατώντας fire και κινώντας ανάλογα το joystick και 4 αμυντικές.
Πάντως μην ανησυχείτε, γιατί θα τις μάθετε πολύ σύντομα. Το αντίπαλο sprite που θα συναντήσετε είναι 4 ειδών και ξεκινούν από απλούς νίντζα, πολεμιστές και φτάνουν μέχρι κάποιους άγρους κυρίως με σπαθιά, ρόπαλα κτλ. Φυσικά δεν λείπουν οι κάποιες αμαζόνες που σας δυσκολεύουν με κάτι ακροβατικά κόλπα. Περιττό να σας πω ότι πέφτει πολύ ξύλο και καλό θα ήταν να σας για σας να προμηθευτείτε με ένα καλό joystick ικανό να αντέξει βάρβαρους χειρισμούς. Κατά τη διάρκεια της περιπλάνησής σας θα βρείτε διάφορα όπλα, π.χ. μαχαίρι, ρόπαλο, τα οποία θα σας βοηθήσουν να καθαρίσετε κάπως την κατάσταση. Επίσης υπάρχουν κάποιες κάψουλες οι οποίες σας γεμίζουν την ενέργεια και σας ανανεώνουν τον χρόνο. Ένα αρκετά χρήσιμο προσόν που του sprite σας είναι η Super Μπουνιά, η οποία μπορεί να ξαπλώσει κάτω ακόμα και το ολόκληρο στρατό από Λίτζα. Όπως καταλαβαίνετε από bonus το Dragon Ninja τα καταφέρει αρκετά καλά. Μειονέκτημα του παιχνιδιού είναι το γεγονός ότι σας τελειώνει ο χρόνος. Βρίσκεται αντιμέτωπος με το γνωστό Game Over αντί να χάνετε κάποια ζωή για παράδειγμα. Τα γραφικά του παιχνιδιού είναι πολύ καλά, τουλάχιστον στη μια πίστα που είδα. Η επιλογή χρωμάτων είναι πετυχημένη, ενώ τα sprites ξεχωρίζουν πάρα πολύ καλά. Το scrolling της οθόνης είναι λίγο απότομο, χωρίς όμως αυτό να χαλάει τη γενική εικόνα του παιχνιδιού. Πάντως σε μηχανήματα όπως Atari και Amiga νομίζω ότι δεν έπρεπε να υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Από ηχητική άποψη δυστυχώς δεν μπορώ να σας διαφωτίσω γιατί το demo που είχα ήταν άφωνο. Φαντάζομαι όμως ότι θα είναι αρκετά προσεγμένο. Κάτι επίσης ευχάριστο είναι η ταχύτατη απόκριση του joystick, πράγμα αναγκαίο σε τέτοιου είδους παιχνίδια. Το παιχνίδι κυκλοφορεί σε μια δισκέτα η οποία φορτώνει και στον Atari και στην Amiga και ως εκ τούτου καταλαβαίνετε ότι είναι ακριβώς το ίδιο και στους δύο υπολογιστές. Η μοναδική διαφορά που παρατήρησα ήταν ότι στον ST έτρεχε λίγο πιο γρηγορότερα και αυτό γιατί στην οθόνη κινούνταν λιγότερα sprites από αυτά της Amiga. Λαμβάνοντας υπόψη του demo, το Dragon Ninja μάλλον αξίζει την προτίμησή σας. Το είδαμε σε Atari, ST και Amiga. Φτάνει έλεος, όχι άλλο ξύλο. Με τόσα καράτε games και σε λίγο θα πρωταγωνιστήσουμε και σε ταινία χωρίς κανένα πρόβλημα. Αφήστε που δεν τολμάει κανένας να μας κουνηθεί στον δρόμο. Τον τουλουμιάζουμε αμέσως. Πέρα όμως από τα αστεία, να πούμε ότι το Dragon Ninja έχει μεγάλη ποικιλία κινήσεων και φοβερά γραφικά. Ευτυχώς δηλαδή γιατί δεν θα την βγάζαμε καθαρή. Yeah! Σχεδιασμός γενικού 8,8, ανημέσων 8,9, εύκολη χειρισμού 9,3, γενική εντύπωση 9. Offshore Warrior της Titus, ένα παιχνίδι. Η Titus μετά το Crazy Cars 1 και 2 αποφάσισε να στρέψει το ενδιαφέρον τους στις βάρκες. Έτσι μας παρουσιάζει το Offshore Warrior, το οποίο είναι σχεδόν το ίδιο με το Live and Let Die της Domark. Πιο συγκεκριμένα, αυτή τη φορά δεν χρειάζεται να βοηθήσετε τον James Bond, αλλά τον ίδιο σας τον εαυτό. Έχετε λάβει μέρος σε κάτι τρελούς αγώνες με ταχύπλοα, σκάφη και φυσικά θα πρέπει να τερματίσετε πρώτη ή δεύτερη αν δεν θέλετε να σας πετάξουν έξω με τις κλωτσιές. Δυστυχώς για εσάς, όπως γίνεται συνήθως, για να μπορέσετε να τερματίσετε σε κάποια από τα δύο πρώτες θέσεις, δεν αρκεί μόνο να ξεπεράσετε τον αντίπαλό σας, πρέπει να τους διαλύσετε είτε ρίχνοντας τους πυράβλους, είτε σμπρώχνοντάς τους και αναγκάζοντάς τους να πέσουν πάνω στα πλαϊνά βράχια της πίστας. Αυτό είναι αρκετά εύκολο να γίνει στις πρώτες τρεις πίστες. Αν και από εκεί και πέρα θα διαπιστώσετε ότι οι αντίπαλοι σας έχουν βάλει μυαλό και σας συμπεριφέρονται ανάλογα, κάτι ακόμα χειρότερο για σας είναι το γεγονός ότι οι πύραυλοι που έχετε είναι περιορισμένοι και λιγότερο από τον αριθμό των αντιπάλων σας. Άρα εκτός από την οδήγηση θα πρέπει να μάθετε και πολύ καλό σημάδι για να μπορέσετε να αξιοποιήσετε όλους τους πυράβλους σας. Ευτυχώς για σας ο χρόνος δεν υπάρχει, αλλά προσοχή γιατί αυτό δεν σημαίνει ότι μπορείτε να πηγαίνετε με το πάσο σας. Αν καθυστερήσετε και δεν πάρετε μεγάλη διαφορά από τους ανταγωνιστές σας, τότε προς μεγάλη σας έκπληξη θα διαπιστώσετε ότι ο λίγο πριν τον τερματισμό θα σας περάσουν όλοι σας σύμφωνες ακόμα και αν τρέχετε με μέγιστη δυνατή ταχύτητα. Όπως είπα και πριν, μπορείτε να διαλύσετε τους αντιπάλους σας με πυράβλους.
Ευτυχώς που δεν αναστέλλονται όπως εσείς. Προσέξτε όμως, γιατί αν σας διαλύσουν και βρίσκεστε έξω από τα όρια της πίστας, τότε θα αργήσετε πολύ να ξεκινήσετε, με αποτέλεσμα να χάσετε πολύτιμο χρόνο. Τα γραφικά του παιχνιδιού δεν παρουσιάζουν τίποτα το ιδιαίτερο. Τα χρώματα είναι σωστά διαλεγμένα και τα sprites ξεχωρίζουν πολύ καλά ακόμα και στο πράσινο monitor του Amstrad. Τα background γραφικά αρκετά καλά, αλλά λίγα. Δεν γεμίζουν ούτε το 1 τρίτο της οθόνης. Ο ήχος είναι πολύ μέτριος και εκτός από το μπαμ κάποιας έκρηξης ακούγεται και το μούκρισμα της μηχανής. Η ηχητική επένδυση δεν υπάρχει. Το control του σκάφους σας γίνεται με joystick ή πληκτρολόγιο και η απόκριση είναι αρκετά καλή. Τέλος, το scrolling της οθόνης είναι τέλειο και πολύ γρήγορο χωρίς να σπάει. Αν έχετε παίξει Live and Die, τότε σίγουρα θα το βαρεθείτε από την πρώτη ημέρα. Αν όχι, τότε το Offshore Warrior θα μπορούσε κάλλιστα να συμπεριληφθεί στη συλλογή σας. Το είδαμε σε Amstrad. Δεύτερη γνώμη. Δεν φτάνει δηλαδή που είμαστε κλεισμένοι στο γραφείο μας να αναπολούμε τη θάλασσα και τον ήλιο. Κάποιοι επιμένουν να μας το θυμίζουν και μάλιστα με καθόλου πρωτότυπο τρόπο. Το Offshore Warrior είναι ένα παιχνίδι παρομοιότυπο με το Live and Die. Αν είστε φίλοι των ταχύπλων, με λίγη καλή θέληση μπορεί να σας αρέσει, αλλιώς ευτυχώς δηλαδή που έχει καλό κοντρόλ. Ο Παύλης. 7,5 animation, σχεδιασμό σκηνικό 7, ευκολία χειρισμού 9,6, ηχητικά εφέ 6, μουσική επένδυση 9, γενική τύπωση 7,8. Batman, ή αλλιώς Batman The Carpet Crusader. Σας αρέσουν νυχτερίδες, ένα παιχνίδι της Ocean Imagine. Σας αρέσουν νυχτερίδες, αν ναι, τότε το Batman είναι ό,τι πρέπει για σας. Πρόκειται για ένα μείγμα arcade adventure και beat'em up παιχνιδιού που σίγουρα θα σας κάνει να χάσετε πολλά από τα ώρα μπροστά στην οθόνη του υπολογιστή σας. Καταρχήν θέλω να πω ότι το παιχνίδι δεν έχει καμία σχέση με το παλιό γνωστό Batman, το οποίο σας το έχω είχατε να τη συναμολόγηση του Batcraft. Εδώ το σημερινό Batman, τα αποτράγματα είναι πιο πολύπλοκα. Έχετε δύο αποστολές να εκτελέσετε, οι οποίες δεν είναι καθόλου εύκολες. Και αυτό το παιχνίδι βασίζεται κυρίως στην συλλογή αντικειμένων, τα οποία χρησιμεύουν για τη λύση των μυστηρίων και των puzzles. Αλλά ας δούμε τι σας αναθέτει αυτή τη φορά η Ocean. Βασικός σας σκοπός είναι να νικήσετε τους δύο εχθρούς σας, τον Πιγκουίνο και τον Τζόκερ. Αυτός πρέπει να έχει μεγάλο... πρέπει να είναι μεγάλο χαρτόμουτρο. Ο Πιγκουίνος, μόλις ελευθερώθηκε από τη φυλακή, αποφάσισε να φτιάξει μια εταιρεία κατασκευής ομπρελών κοντά στο γνωστό στέκι του, την πόλη Gotham φυσικά. Φυσικά το εργοστάσιο κατασκευής ομπρελών είναι μια πρόφαση. Ο Πιγκουίνος εγκαταστήσει μέσα σε αυτό ένα τεράστιο mainframe και φιλοδοξεί να το προγραμματίσει έτσι ώστε να εξουσιάζει όλο το στρατό των Πιγκουίνων. Πραγματικά πρόκειται για ένα πολύ σατανικό σχέδιο. Εσείς σαν Batman θα πρέπει να βρείτε δισκέτες, κωδικούς, εργαλεία κτλ. Για να χρηστεύσετε το πρόγραμμα και να σώσετε τον κόσμο. Ο άλλος ο κακός ο Τζόκερ έχει απαγάγει τον Ρόμπιν, ένα φίλο σας, αφήνοντας για επισκεπτήριο μια κάρτα. Μπαλαντέρ, τι άλλο θα μπορούσε να ήταν. Δεν χρειάζεται φυσικά να σας πω ότι πρέπει να ελευθερώσετε τον Ρόμπιν, όχι μόνο επειδή είναι φίλος σας, αλλά και επειδή η ζωή του κρέμεται από μια ασφάλεια που πρέπει να εντοπίσετε και να την αχρηστεύσετε. Ας αφήσουμε τώρα τα περί αποστολών και ας δούμε το ζουμί του παιχνιδιού. Τα γραφικά είναι άψογα, πολλά χρώματα στην οθόνη, λεπτομερή και μεγάλα sprites είναι μερικά από τα του Batman. Το background γραφικά είναι πάρα πολύ καλά, αν και λίγο χοντροκομμένα. Το animation είναι άψογο και δεν παρουσιάζει κανένα πρόβλημα. Ο ήχος είναι μια έκπληξη. Μια φανταστική μουσική υπόκρουση συνοδεύει το παιχνίδι και οπωσδήποτε το κάνει πολύ ευχάριστο. Φυσικά δεν μπορούσαν να υστερήσουν τα ηχητικά εφέ. Είναι και αυτά πολύ προσεγμένα. Όσον αφορά το χειρισμό, τα πράγματα είναι εξίσου ενθαρρυντικά. Απαιτείται μόνο joystick και ευτυχώς για όλους μας η απόκριση είναι τέλεια. Στην αρχή θα δυσκολευτείτε λίγο μέχρι να μάθετε να ρίχνετε κλωτσιές και μπουνιές. Συμπέρασμα, αν σας αρέσουν τα arcade adventure games, αν θέλετε να απολαύσετε τα γραφικά, την πλοκή και τον ήχο του Batman, αν έχετε αρκετό χρόνο στη διάθεσή σας, τότε το Batman είναι ό,τι πρέπει για σας. Το είδαμε σε Commodore 64. Δεύτερη γνώμη του Μιχόπουλου, σίγουρα τα γραφικά και ο ήχος του παιχνιδιού είναι άψογα.
Όμως το σενάριο και το gameplay ακολουθούν τη γνωστή συνταγή. Βρες αντικείμενα, σκότωσε και κέρδισε. Τίποτα το πρωτότυπο. Αν δεν σας αρέσει το πολύ περπάτημα ψάξιμο, τότε θα ταλαιπωρηθείτε άδικα. Θα ταλαιπωρηθήσετε άδικα τα νεύρα σας. Για τους φανατικούς του είδους είναι καλή εκλογή. Animation 9,3, σχεδιασμός σκηνικό 8,6, ευκολία χειρισμού 8,5, ηχητικά εφέ 8,8, μουσική επένδυση 9,9, γενική τύπωση 9. Επόμενο παιχνίδι είναι το Space Racer της Loriciels. Έτος 2132. Η βαρεμάρα πάνω στην γη έχει αρχίσει να γίνεται αφόρητη. Ο κόσμος αρχίζει να μην βρίσκει καμία ευχαρίστηση στις συμβατικές μορφές διασκέδασης και αναζητά κάτι άλλο. Το άλλο που ζητούσε το βρήκε στο πρόσωπο ενός νέου αγωνίσματος που έχει τις ρίζες του στην αρχαία Ρώμη. Το πλήθος που διψάει για αίμα το αποδέχεται αμέσως και τρέχει σαν τρελό για να παρακολουθήσει τους αγώνες. Για τι αγώνισμα πρόκειται? Είναι κάτι σαν αγώνες με μοτοσυκλέτες, μόνο που οι ευτές δεν πατάνε στο έδαφος αλλά πετάνε σε χαμηλό ύψος. Ταυτόχρονα είναι κατάλληλα προετοιμασμένες, τροποποιημένες, έτσι ώστε να δέχονται από το μπροστινό τους μέρος ένα μικρό κανόνι λέιζερ. Το Space Racer οδηγείται μια τέτοια μοτοσυκλέτα παίρνοντας μέρος σε έναν αγώνα ζωής και θανάτου. Όπως θα δείτε, θα χρειαστεί αρκετές φορές να χρησιμοποιήσετε το κανόνι που έχετε στο όχημά σας για να ανοίξετε δρόμο ανάμεσα στους υπόλοιπους αγωνιζόμενους. Προσοχή μόνο, γιατί το ίδιο κάνουν και αυτοί επάνω σας. Το Space Racer ακολουθεί την παλιά και γνωστή συνταγή των Racing Games. Είναι 3D και ο δρόμος έρχεται κατά πάνω σας. Ταυτόχρονα τα background graphics που βρίσκονται στο βάθος στρίβουν ανάλογα με τη στροφή σας, ενώ οι υπόλοιποι αναβάτες τριγυρνούν αμέριμνοι και σας δημιουργούν διάφορα προβλήματα. Διαβάζοντας κανείς μια παλιά γνωστή συνταγή μπορεί να φανταστεί ότι το Space Racer είναι ένα συνηθισμένο game. Αν και στην ουσία είναι έτσι, το game είναι τόσο καλοφτιαγμένο που καθυλώνει τον παίχτη. Έχουμε αρκετά γρήγορο animation και καλοφτιαγμένο sprite. Αν με την ταχύτητα που τρέχουν δεν προλαβαίνετε να παρατηρήσετε και πολλά πράγματα, οι πίστες στις οποίες τρέχετε είναι αρκετά μελετημένες και δεν είναι ούτε πολύ εύκολες ούτε κατόρθωτες. Προσοχή στα σημάδια στις άκρες του δρόμου και τους άλλους αγωνιζόμενους και θα τα καταφέρετε στα σίγουρα. Όλα αυτά πλαισιωμένα από πολύ καλό μουσικό θέμα δίνουν ένα σχεδόν άρεστο σύνολο. Το είδαμε σε Atari. Δεύτερη γνώμη του Παυλή. Το Space Racer είναι πολύ ευχάριστο παιχνίδι. Σε καθυλώνει από την πρώτη στιγμή και δεν σε αφήνει να ξεκολλήσεις. Τα μάτια σου ξεκολλήσεις τα μάτια σου από το monitor γιατί έχασες. Αν και το αντικείμενο του είναι κλασικό, δεν πάβει να έχει μια δική του προσωπικότητα. Μπράβο στη Loriciel για το μουσικό θέμα. Animation 9,2, σχεδιασμό σκηνικού 9, ευκολία χειρισμού 7,9, ηχητικά εφέ 9,4, μουσική επένδυση 9,2. Και τελευταίο παιχνίδι από ό,τι βλέπω είναι το TechnoCop για Atari της Genesis. Το επάγγελμα του αστυνομικού είναι πολύ σκληρό και επικίνδυνο. Φαντάζομαι πως θα το έχετε διαπιστώσει από το Police Quest. Ευτυχώς οι προνητικοί προγραμματιστές φρόντισαν να σας εφοδιάσουν στο συγκεκριμένο παιχνίδι με τα τελευταία τεχνολογικά επιτεύγματα και θα σας βοηθήσουν τον πόλεμο κατά του εγκλήματος. Όπως καταλαβαίνετε, το TechnoCop παίζεται το ρόλο ενός αστυνομικού. Το παιχνίδι χωρίζεται σε δύο στάδια. Στο πρώτο στάδιο οδηγείτε το φοβερό αστυνομικό σας αυτοκίνητο στους επικίνδυνους δρόμους κάνοντας περιπολία. Προσοχή όμως, γιατί κυκλοφορούν διάφοροι επικίνδυνοι τύποι που με αυτοκίνητα και μοτοσυκλέτες που προσπαθούν να σας βγάλουν τον δρόμο. Μπορείτε ή να τους βγάλετε εσείς πρώτοι ή να τους πυροβολήσετε με το ενσωματωμένο κανόνι που διαθέτει το περιπολικό σας. Συγχρόνως πρέπει να έχετε τα μάτια σας καρφωμένα στο δέκτη που δηλώνει πόσο δυνατή είναι η ηλεκτρομαγνητική ασπίδα που προστατεύει το αυτοκίνητό σας. Σαν καλός αστυνομικός που είστε, πρέπει να προστατεύσετε τους πολίτες από τους διάφορους κακοποιούς. Έτσι, σε κάποια στιγμή της περιπολίας, ο υπολογιστής του αυτοκινήτου σας ειδοποιεί για κάποιο έγκλημα που βρίσκεται σε εξέλιξη. Ταυτόχρονα, σας δίνει στοιχεία για τον εγκληματία, να ξέρετε και τι σας θα προκύψει, καθώς και πόσο χρόνο έχετε στη διάθεσή σας για να φτάσετε στον χώρο του εγκλήματος. Από εδώ και στο εξής, δίνετε μια μάχη
και με τον χρόνο για να φτάσετε έγκαιρα και να πάρετε το ανάλογο πόνους. Από τη στιγμή που φτάσετε στον τόπο που εξελίσσεται το έγκλημα, το σκηνικό αλλάζει, το αυτοκίνητο σταματάει και πηγαίνετε και πηδάτε έξω εσείς, ενώ μέχρι τότε βλέπατε το παιχνίδι από πίσω, τώρα βλέπετε από το πλάι σε ένα στυλ left to right scrolling. Εδώ έχετε να κάνετε με διάφορους κακοποιούς που κυκλοφορούν μέσα στο σπίτι, είστε οπλισμένοι με δύο όπλα, το ένα σκοτώνει και το άλλο εχμαλωτίζει. Βέβαια ο τελικός σας στόχος είναι ο εγκληματίας του οποίου τα στοιχεία σας δόθηκαν στο περιπολικό. Οι υπόλοιποι κακοποιοί που συναντάτε είναι απλά εμπόδια. Στο κάτω μέρος της οθόνης φαίνεται το χέρι σας, το υποθετικό έτσι, πάνω στο οποίο υπάρχει ένα ρολόι που έχει ενσωματωμένο ραντάρ που σας δείχνει πού βρίσκεται ο κακοποιός και διάφορες άλλες χρήσιμες πληροφορίες. Σημειώστε ότι έχετε περιορισμένο χρόνο στη διάθεσή σας για να κάνετε τη σύλληψη. Αν όλα πάνε καλά, παίρνετε τα bonus points που αντιστοιχούν στον κακοποιό και γυρνάτε στο αυτοκίνητο για την επόμενη σύλληψη. Τα γραφικά του Technocop είναι ένα από τα μεγάλα του ατού. Πολύ προσεγμένα και είναι και το animation. Έχει δοθεί μεγάλη βάση στις λεπτομέρειες. Ενώ ο ήχος προσθέτει και αυτός πολλά. Το Technocop είναι ένας τέλειος συνδυασμός arcade action game και το κυριότερο είναι playable για Atari, όπως είπαμε το παιχνίδι. Και παρήσεις στη δεύτερη γνώμη, πως μου αρέσει να κομματιάζω κλιματίες με το όπλο μου, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Το Technocop είναι ένα γρήγορο, σκληρό και ρεαλιστικό game και τι decor. Για προσέξτε τα συνθήματα στους τοίχους, γρήγορα, ανακλαστικά και καθόλου έλεος. Να τι χρειάζεται το Technocop, Viva Hate. Animation 8,9, σχεδιασμό σκηνικού 9,2, ευκολία χειρισμού 9,1, χητικά εφέ 8,9, μουσική επένδυση 8,5, γενική εντύπωση 9,1. Τελειώσαμε και τα software review. Μια διαφήμιση εδώ με τα καλύτερα παιχνίδια. Και η Software Boutique. Εδώ έχω να πω μια ιστορία. Είχα στείλει και εγώ ένα κουπόνι παραγγελίας με το Batman The Movie τότε για την Amiga. Δεν μου ήρθε ποτέ. Αυτό είναι το παράπονο. Δεν μου ήρθε ποτέ το παιχνίδι. Ούτε κάποια ενημέρωση ότι το παιχνίδι είναι εξαντλημένο κτλ. Έμεινα με το παράπονο. Δεν είχα ποτέ το Batman The Movie γνήσιο και το απέκτησα μετά από χρόνια. Σε όλες τις εκδόσεις που κυκλοφορούν σχεδόν. Λοιπόν, εδώ είναι τα διάφορα παιχνίδια που πουλούνται. High Tech Boutique και εδώ με τα αντικείμενα που πουλάνε. Και Special Review, το Total Eclipse. Στην αρχαία Αίγυπτο, ίσως ο πιο μυστηριώδης τόπος στην ανθρώπινη ιστορία, χρονολογία κάπου 600 π.Χ., ο αρχιερέας του Ρε, ο Ρε είναι ο γιος του Θεού του Ήλιου, Ρε ή Ρα, για κάποιο λόγο ο οποίος δεν μας αφορά, έκτισε μια πυραμίδα και στο πιο ψηλό δωμάτιό της έβαλε το δωμάτιο του Ρε. Και μια μέρα που δεν είχε κάποτε καλύτερο να κάνει, έδωσε μια κατάρα που έλεγε ότι αν κάτι εμπόδιζε τις ακτίνες του ήλιου να φτάσουν κατά τη διάρκεια της ημέρας στο βωμό, εκτός από σύννεφα, ομίχλη, πουλιά και μεγάλα σιδερένια πουλιά, αυτό το κάτι θα καταστρεφόταν αμέσως. Τώρα βρισκόμαστε στο 1930. Γρήγορα περνάει καιρός, έτσι. Ο ίδιος ο αρχιερέας έχει ξεχάσει την κατάρα που έχει δώσει. Οι αρχιερείς ξεχνούν γρήγορα, ή τουλάχιστον ωραία θυμάται, και μάλιστα σύντομα θα έχουμε μία νέα του, αφού πάνω από την Αίγυπτο θα γίνει μια ολική έκλειψη ηλίου. Μόλις μάθατε από πού προέρχεται ο τίτλος του παιχνιδιού. Αυτό σας λέμε ότι... τι σημαίνει αυτό? Σας λέμε ότι ο φεγγάρι θα μπει μπροστά στον ήλιο κατά τη διάρκεια της ημέρας και έτσι θα εμποδίσει τις ακτίνες να φτάσουν στο βωμό του Ρε. Ναι, αυτό σημαίνει ότι ο Ρε θα θυμηθεί την κατάρα που έχει δοθεί και μόλις συμπληρωθεί η ολική έκλειψη του ήλιου, το φεγγάρι θα καταστραφεί ολοκληρωτικά. Η καταστροφή του φεγγαριού βέβαια θα φέρει αποτελέσματα που κάθε άλλο παρά επιθυμητά είναι για τον κόσμο μας.
Για παράδειγμα, σας αναφέρω αυξημένη ψηφιακή δραστηριότητα, αύξηση της στάθμης της θάλασσας, επιστροφή των πτεροδακτύλων και των δημοσαύρων, μια νέα εποχή παγετώνων, την έναρξη θερμοπυρηνικού πολέμου ή το να πάρει χρυσό μετάλλιο στην επόμενη Ολυμπιάδα κάποιος Έλληνας. Τέλος πάντων, για να μην τα απολυλογούμε, εσείς είστε αυτός που θα ακόμη μια φορά θα πρέπει να σώσετε τον κόσμο. Η έκλειψη του ηλίου θα γίνει στις 10 το πρωί, 26 Οκτωβρίου 1930. Εσείς ξεκινάτε στις 23 του Οκτώβρη και μετά από 3 ημέρες ταξίδι καταφέρετε να φτάσετε στο χωριό Άνκι. Άνκι Άραχ, που τυχάνει να είναι το κοντινότερο χωριό στην πυραμίδα που σας ενδιαφέρει. Αφού έχετε χρησιμοποιήσει κάθε μέσο που θα μπορούσατε να φανταστείτε και πολλά από αυτά που ποτέ δεν θα θέλατε να χρησιμοποιήσετε, μια και κανένας δεν δέχτηκε να σας βοηθήσει, το κοσμοσωτήριο αυτό έργο, στο κοσμοσωτήριο αυτό έργο σας, ποιος αλήθεια πιστεύει τόσο ανόητη ιστορία. Το χωριό Άνκι Άρας είναι όπως τα περισσότερα, αν όχι όλα, χωριά της Βόρειας Αφρικής. Στεγνή και σκονισμένη δρόμη, τετράγωνα σβεστομένα, σπίτια και ένα πηγάδι από πέτρα στην κεντρική πλατεία. Κατεβαίνοντας από το πρώτο τελευταίο μεταφορικό μέσο σας ως την πυραμίδα, προσγειώνεστε για ακόμη μια φορά σχεδόν με το κεφάλι. Ο καμιλιέρης σας δείχνει με τα δάχτυλα πόσα το χρωστάτε και εσείς τον πληρώνετε απρόθυμα, βρίζοντας από μέσα σας την αντίληψη των ντόπιων περί φιλοξενίας. Το από μέσα δεν έχει σημασία όμως, άλλωστε κανείς σε αυτό το μέρος δεν μιλάει τη γλώσσα σας. Αυτό όμως είναι πραγματικά δίκοπο μαχαίρι, γιατί αφού παίρνετε τη βαλίτσα σας χρειάζεται κάπου μισή ώρα για να βρείτε το μοναδικό πανδοχείο του χωριού. Μια και είναι αδύνατο να ρωτήσετε κάποιον ντόπιο να σας δείξει. Όταν το βρείτε διαπιστώνετε ότι μόνο κατευθυνισμό θα μπορούσε να ονομάζεται πανδοχείο. Δύο υπνοδωμάτια με σκεπές που σας κάνουν να προσεύχεστε να μην βρέξει τη νύχτα και άλλο ανάλογο σύγχρονο εξοπλισμό. Ο ιδιοκτήτης που μένει στο διπλανό Αχυρώνα, συγγνώμη σπίτι, σας δείχνει το δωμάτιό σας και φυσικά πληρώνεται προκαταβολικά στη συνηθισμένη αναλογία τιμών που χρεώνουν οι ντόπιοι τους ξένους, κάπου ένα δέκατο δηλαδή. Το κρεβάτι σας είναι ένα σωρό άχυρα σκεπασμένος με μια κουβέρτα και εδώ σκέφτεστε ότι καλά είναι πριν το επόμενο ταξίδι να γίνετε για λίγο καιρό βοηθός φακίρι. Ο κόκορας του διοκτήτη σας ζητάει πολύ πρωί, δείχνοντας έτσι πόσο άδικο ανησυχούσατε επειδή δεν φέρατε ξυπνητήρι μαζί σας. Τεντώνεστε λίγο άβολα και σκέφτεστε πόσο τυχερός είστε που ο ιδιοκτήτης δεν χρεώνει έξτρα για τα έντομα και τα ζωήφια. Η μεγάλη μέρα έχει φτάσει. 3:30 ακόμη ώρες. Όχι, ο πανικός δεν βοηθάει. Είναι καλύτερα να μείνετε όσο πιο δυνατόν πιο ήρεμος. Μαζεύετε έτσι τα λιγοστά πράγματα που θα σας χρειαστούν. Για να ακριβολογούμε δηλαδή ένα ρολόι, ένα μπουκάλι με νερό για να ξεδιψάσετε. Ξέρετε πόσες ζέστη κάνει μέσα στις Αιγυπτιακές πυραμίδες. Ένα ρεβόλβερ, πολλές σφαίρες και μια πηξίδα, χρήσιμη βέβαια στο να προστανατολίζεστε μέσα στην πυραμίδα, αλλά και κατά τη διαδρομή σας προς αυτή. Μετά από λίγο φτάνετε στο αεροδρόμιο της περιοχής που δεν είναι τίποτα άλλο από μια μεγάλη έκταση ξερού εδάφους. Εκεί είναι ο μηχανικός που θα σας ετοιμάσει το τελευταίο μεταφορικό μέσο προς την πυραμίδα. Ένα μονοκινητήριο που φαίνεται να έχει ξεμείνει εκεί από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Φυσικά ο μηχανικός περιμένει να πληρώθει από εσάς, όπως θα περίμενε κάθε ντόπιος δηλαδή, στην δεκαπλάσια τιμή από ό,τι θα έπρεπε. Ο μηχανικός σας βάζει μπρος στο κινητήρα και σας χαιρετάει φιλικά. Ενώ σας βλέπει να απογειώνεστε, εσείς σκέφτεστε ότι ίσως είναι ο τελευταίος άνθρωπος που βλέπετε. Μετά από μια περίπου ώρα πτήσης, που εντελώς αναπάντεχα ήταν χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα, κάντε μια σχετικά καλή προσγείωση δίπλα στην πυραμίδα. Εδώ αρχίζουν τα δύσκολα. Εδώ βέβαια αρχίζει και το πραγματικό παιχνίδι. Διαλέγετε τα controls και αρχίζετε. Στην οθόνη βλέπετε διάφορες ενδείξεις. Στο μέσον είναι το παράθυρό σας, τον κόσμο. Από εκεί βλέπετε το τι υπάρχει γύρω σας σε άψογα 3D freescape γραφικά, όπως το Driller και το Dark Side. Πάνω αριστερά υπάρχει η ένδειξη του πόσα Άνκις έχετε. Τα Άνκις είναι κλειδιά που σας επιτρέπουν να περάσετε από ορισμένες κλειδαριές, κλεισμένες πόρτες μέσα στην πυραμίδα. Στη μέση πάνω είναι το σκορ σας, το σκορ αυξάνει καθώς μαζεύετε θησαυρούς.
μέσα στην πυραμίδα και αν καταφέρετε τελικά να σώσετε τον κόσμο, οι θησαυροί βρίσκονται διάσπαρτοι στα δωμάτια της πυραμίδας και μέσα σε σαρκοφάγους. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να πάρετε πάνω τους, για να τους μαζέψετε. Ίσως χρειαστεί να ανοίξετε και το καπάκι της σαρκοφάγου μέσα στην οποία βρίσκονται. Οι θησαυροί είναι και ο δεύτερος στόχος του παιχνιδιού. Θα σώσετε που θα σώσετε τον κόσμο, γιατί να μην μαζέψετε και αρκετούς θησαυρούς για να ζήσετε καλύτερα μετά. Ακριβώς πάνω από το μεσαίο παράθυρο που εκτυλίσσεται η δράση βρίσκεται μια γραμμή που περιέχει διάφορες χρήσιμες πληροφορίες, όπως το δωμάτιο που βρίσκεστε, το ύψος σας. Σε qubits ξεκινάτε από τα 24 και σκοπός σας είναι να φτάσετε στο δωμάτιο Σαμπάκα που είναι σε ύψος 72. Κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού βέβαια είναι πολύ πιθανό να κατεβείτε αντί να ανεβείτε. Και άλλες χρήσιμες πληροφορίες που θα εξηγούν πιο κάτω. Κάτω από αυτή τη γραμμή βλέπετε το ρολόι σας που σας δείχνει σε πραγματικό χρόνο τι ώρα είναι, δηλαδή πόση ώρα σας απομένει για να τελειώσει η αποστολή σας ή να τελειώσει η ύπαρξη του κόσμου. Το ρολόι σε κάθε παιχνίδι αρχίζει στις 8, πράγμα που σημαίνει ότι έχετε δύο πραγματικές ώρες παιχνιδιού. Δίπλα είναι η φιάλη με το νερό, όσο τουλάχιστον σας απέμεινε. Το νερό τελειώνει σιγά σιγά, ενώ μπορείτε να το ανανεώσετε από διάφορες πηγές μέσα στην πυραμίδα. Αν το νερό σας τελειώσει, τότε οι σφιγμοί σας ανεβαίνουν πολύ πιο γρήγορα από το κανονικό. Οι σφιγμοί φαίνονται ακριβώς δίπλα από το νερό και αν ξεπεράσουν κάποιο όριο, τότε παθαίνετε καρδιακή προσβολή. Συνήθως κάνετε από άλλη αιτία, πριν προλάβετε να χάσετε από καρδιακή προσβολή. Πρέπει όμως να μάθετε να κρατάτε τους σφιγμούς σας χαμηλά, αν έχετε σκοπό να φτάσετε κάπου μακρύτερα από το 13ο δωμάτιο. Δίπλα από την ένδειξη των σφιγμών υπάρχει η πηξίδα σας και τέλος πάνω δεξιά είναι η τρέχουσα κατάσταση της έκλειψης. Όσοι έχετε παίξει το Dark Side θα ξέρετε τι σας περιμένει από άποψη controls. Υπάρχουν πλήκτρα για να προχωρείτε μπρος πίσω και να στρίβετε αριστερά και δεξιά. Για να αλλάξετε το βήμα της κίνησής σας, τρεις δυνατές καταστάσεις, μικρό, μεσαίο και μεγάλο, κουμπιά για να κοιτάτε πάνω κάτω, για να αλλάξετε τη γωνία που θα στρίψετε με τα κουμπιά, αυτά, πάλι τρεις δυνατότητες κατάστασης, μικρή, μεσαία και μεγάλη, και κουμπιά για να περνάτε από Move Mode σε Gun Mode, για να πυροβολείτε και το Pause. Επιπλέον κουμπιά είναι ένα για να κάνετε στροφή 180 μοιρών, για να αλλάξετε ύψος, δύο δυνατές καταστάσεις, όρθιος ή σκυφτός, και τέλος το πιο χρήσιμο επιπρόσθετο κουμπί, το Face Forward. Η λειτουργία από κουμπιού αυτού είναι που σας θα φέρει να κοιτάτε προς τα μπροστά και θα το χρησιμοποιείτε κατά κόρον, μια και πάρα πολλές φορές δεν θα ξέρετε προς τα που κοιτάτε. Ενδείξει για το μέγεθος του βήματός σας, την τρέχουσα γωνία και το mod στο οποίο βρίσκεται, Move ή Gun, βρίσκονται στη γραμμή κάτω από το κεντρικό παράθυρο. Εκεί δηλαδή που βρίσκεται και η ένδειξη για το δωμάτιο και το ύψος στο οποίο βρίσκεστε. Εδώ πρέπει να σας πούμε έστω και λίγο καθυστερημένα ότι το παιχνίδι είναι adventure, πράγμα που πιθανόν να το έχετε καταλάβει. Δεν ήταν άλλωστε λογικό κάποιο arcade game να έχει όλα αυτά τα κουμπιά. Δεν πρόκειται όμως για την κλασική περίπτωση του άκρως αποθητικού adventure με τα φρικτά δύσκολα λογικά puzzle που όλοι μισούμε. Τα puzzle είναι εδώ φιλικά, είναι ο τύπος του puzzle που όταν λυθεί κάνει τον παίκτη να αναφωνήσει βρε τους τελίτσες. Σύντομο παράδειγμα ενός τέτοιου φιλικού puzzle, το οποίο είναι βέβαια εύκολο, γι' αυτό άλλωστε λύθηκε, πως παίρνουμε ένα ανκ που βρίσκεται πολύ ψηλά και κρέμεται σε ένα σκηνί από το ταβάνι. Απάντηση: πυροβολούμε το σκηνί από το οποίο κρέμεται. Φυσικά άλλα puzzle του τύπου, όπως πηγαίνουμε από μια πόρτα στη μια άλλη όταν στη στενή διαδρομή υπάρχει ένα τεράστιο χάσμα, ή το πως φτάνουμε σε μια πόρτα που βρίσκεται πολύ ψηλά και δεν έχει σκάλα, μένουν αναπάντηση ακόμη, πόσο μάλλον η ερώτηση πως τελειώνουμε το παιχνίδι. Μέσα στην πυραμίδα υπάρχουν πράγματα που πρέπει να κάνετε και πράγματα που δεν πρέπει να κάνετε. Μερικά από τα πράγματα που πρέπει να κάνετε είναι να ψάχνετε παντού. Ποτέ δεν ξέρετε τι μπορείτε να βρείτε. Έστω και στα πιο απίθανα μέρη, κυρίως πρέπει συνεχώς ακόμη και σε κάθε βήμα να κοιτάτε πάνω και κάτω. Κυρίως κάτω, μια και τα πράγματα είναι συνήθως στο πάτωμα παρά στο ταβάνι. Κάτι άλλο που πρέπει να κάνετε είναι να κρατάτε ψηλά το επίπεδο του νερού στη φιάλη σας και όσο δυνατόν πιο χαμηλά το σφιγμού σας. Αν βλέπετε ότι κουράζεται, ξεκουραστείτε. Αυτό γίνεται
πατώντας κάποιο ειδικό κουμπί, αλλά η χρήση του πρέπει να γίνεται μέσα σε λογικά πλαίσια, γιατί κοστίζει σε χρόνο. Ακόμη είναι πολύ καλό να κοιτάτε που πατάτε. Το να περπατάτε χαζοχαρούμενα, χωρίς να σας νοιάζει τι βρίσκεται κάτω από τα πόδια σας, θα σας οδηγήσει σε απόλυτη ακρίβεια, σε μια ελεύθερη πτώση που κάθε άλλο παρά καλά αποτελέσματα θα έχει στην υγεία σας. Τέλος, όπως σε κάθε adventure παιχνίδι, ένας χάρτης είναι απαραίτητος. Πολύ περισσότερο εδώ που είναι 3D και υπάρχουν πάρα πολλά χρήσιμα σημεία και πάρα πολλές παγίδες για να μπορείτε να θυμάστε χωρίς τη βοήθεια του χάρτη. Υπάρχουν όμως και πράγματα που δεν πρέπει να κάνετε, όπως προαναφέρθηκε. Το βασικότερο είναι να μην πυροβολείτε κάτι μόλις το βλέπετε. Αν πυροβολήσετε αυτό, θα έχει καταστροφικά αποτελέσματα. Τις περισσότερες φορές, για παράδειγμα, μπορεί να καταστρέψετε τη σκάλα προς μια πόρτα ή να κλείσετε μια ανοιχτή πόρτα. Άλλη άσχημη ενέργεια που μπορείτε να κάνετε είναι να περιφέρεστε κάτω από βαριά αντικείμενα, τα οποία μάλιστα δεν στηρίζονται και πολύ καλά, εκτός βέβαια αν σας αρέσει να βλέπετε το μήνυμα Crash to Death. Τα γραφικά του παιχνιδιού είναι πραγματικά θαυμάσια, η τεχνική των φρύς και επιγραφικά γραφικών έχει φτάσει στο καλύτερο ως τώρα σημείο της. Όλα τα αντικείμενα έχουν αρκετή λεπτομέρεια και είναι σίγουρα αναγνωρίσιμα. Οι διαφορετικές σκιές δίνουν πάρα πολύ καλά την αίσθηση του χώρου και τώρα μπορείτε να βλέπετε με μεγάλη επιτυχία τις πλάγιες σκιές αντικειμένων. Για sprites και animation δεν νομίζω ότι μπορούμε να μιλάμε, τουλάχιστον δεν έχω συναντήσει κανένα sprite ακόμη. Πάντως η κίνηση του τοπίου είναι αρκετά γρήγορη, πράγμα που αποδεικνύει και το μικρό demo που υπάρχει στο πρόγραμμα, το οποίο αξίζει τον κόπο να παρακολουθήσετε. Τόσο για να δείτε την ταχύτητα την οποία κινείται το τοπίο, όσο και για να πάρετε μερικές πολύ χρήσιμες πληροφορίες σχετικά με μερικά μάτια που υπάρχουν στους τοίχους της πυραμίδας. Το gameplay είναι πάρα πολύ καλό, είναι ο τύπος του adventure που θα σας επιτρέπει κάθε φορά να ανακαλύπτετε κάτι περισσότερο, να λύνετε έναν ακόμη γρίφο, να πάτε ένα qubit πιο πάνω. Φυσικά μην περιμένετε να το τελειώσετε την πρώτη μέρα που θα το παίξετε, ούτε καν να φτάσετε σε κάποιο αξιόλογο ύψος. Η επιλογή, η επιμονή και η υπομονή όμως αμείβονται αδρά. Τα controls του παιχνιδιού θέλουν αρκετή συνήθεια, αφού ακόμη και αν χρησιμοποιείτε joystick υπάρχουν πολλά κουμπιά στο πληκτρολόγιο, τα οποία μάλιστα θα πρέπει να χρησιμοποιείτε συχνά. Δεν σας κυνηγάει κανείς, εκτός ίσως από τον χρόνο, και έτσι μπορείτε να αφιερώσετε ένα ή δύο παιχνίδια αποκλειστικά και μόνο στο σκοπό αυτό. Σε μερικές γραμμές το Total Eclipse είναι ένα θαυμάσιο παιχνίδι. Συνδυάζει τα καλύτερα ως τώρα Free Escapes γραφικά σε ένα φανταστικό gameplay που θα σας αρέσει ακόμη και αν τα Adventures δεν είναι το αγαπημένο σας τύπος παιχνιδιού. Και εδώ έχει τις εκδόσεις. Λέει για τις αφορές του κάθε εκδόσεων, εδώ μιλάει για τον Amstrad. Η έκδοση είναι σε Mod 1, δηλαδή 4 χρώματα, αλλά διάφορες διαβαθμίσεις της σκιάς τα κάνουν να φαίνονται πολύ περισσότερα. Τα διαφορετικά αντικείμενα εμφανίζονται με διαφορετικά χρώματα σε κάθε πίστα, ανάλογα με τα χρώματα της πίστας. Ο ήχος είναι βασικά ο χτύπος της καρδιάς σας, ο θόρυβος που κάνουν τα βήματά σας και άλλα χρήσιμα ακούσματα, όπως όταν αλλάξετε ύψος, δηλαδή ανεβαίνετε ή κατεβαίνετε σκαλί ή πέφτετε, καθώς και όταν γίνεται κάτι πολύ εξαιρετικό, για παράδειγμα το να μαζεύετε θησαυρό, βρίσκεστε άγκς ή λύνετε κάποιο γρίφο. Μοναδικό παράπονο το ότι η ταχύτητα του παιχνιδιού μεταβάλλεται σημαντικά ανάλογα με το πλήθος των αντικειμένων στην οθόνη, πράγμα που αφαιρεί από το gameplay. Στην έκδοση για το Spectrum τώρα. Δεν υπάρχουν μεγάλες διαφορές από τη version του Amstrad, εκτός από το ότι το κύριο παράθυρο είναι μονόχρωμο, για την ακρίβεια δίχρωμο και κάπως μεγαλύτερο. Πάντως η έλλειψη χρωμάτων αντισταθμίζεται μερικών από την πιο πετυχημένη χρήση των τόνων της σκιάς. Ο ήχος υποφέρει λιγότερο από ό,τι θα περίμενε κανείς. Υπάρχουν όλα τα ηχητικά εφέ που περιγράφηκαν στον Amstrad, αλλά όταν το εφέ είναι μεγάλο σε διάρκεια, το παιχνίδι σταματάει για λίγο προκειμένου να ακουστεί ο ήχος. Αυτό το λίγο είναι εκνευριστικό, αλλά γενικά η ταχύτητα του παιχνιδιού είναι μεγαλύτερη από αυτή του Amstrad και το πρόβλημα στη μεταβολή είναι λιγότερο έντονο ως ανεπιθύμητο. Ως αναπαίσθητο, ανεπιθύμητο. Πριν από μερικά χρόνια ίσως δεν φανταζόταν τις επιδόσεις από τον Spectrum.
Και η έκδοση για τον Commodore. Την πρώτη θέση στο βάζο των Home 3 στον τομέα της μουσικής κατέχει, όπως αναμενόταν, ο Commodore 64. Μια πίθανη ανατολική μελωδία έχει νοχελικά από τα μεγάφωνα του Commodore, ενώ εσείς γυρνάτε στα μυστηριώδη δωμάτια της πυραμίδας, κάνοντάς σας να νιώθετε κάτι σαν Λόρενς Αραβίας. Αναφισβήτητα, το soundtrack χαρίζει πολλούς πόντους στο gameplay και την εθιστικότητα του παιχνιδιού, αλλά δεν κατορθώνει να αποζημιώσει τον παίκτη. Και αυτό γιατί η κίνηση είναι πολύ αργή, η πιο αργή από τις τρεις εκδόσεις. Όσο για τα γραφικά, είναι πιο φωτεινά σε χρώματα στον Commodore. Πιο φωτεινά σε χρώματα από αυτά του Amstrad και του Spectrum, αν και πιο χοντροκομμένα σε γενικές γραμμές, όμως ικανοποιητικά. Ήταν το Total Eclipse. Εδώ έχουμε το Top 20 του Ιανουαρίου για 8 και 16 bit. Ακόμα να μπει Amiga στο top. Νούμερο 1 Target Renegade, 2 Dale Topsos Olympic Challenge, Match Day 2 το 3, στο 4 Dungeon Master, 5 Action Force 2 και ακολουθούν Typhoon, Beyond Ice Palace, Buggy Boy, Overlander, Typhoon. Τι Typhoon? Δύο φορές Typhoon. Live Let Die. The Flintstone, Carnot, Super Hang-On, Combat School, Cybernoid 2, Cybernoid, Basket Master, Super Hang-On και Carrying Command. Με μια ματιά, πρώτο παιχνιδάκι, Chicago 30. Κάτι πολύ κλασικό κρύβεται σε αυτό το παιχνίδι. Προχωράτε στα από αριστερά προς τα δεξιά, σκοτώνοντας τους κακούς και προσέχοντας να μην σας σκοτώσουν αυτοί. Τα sprites είναι λογικού μεγέθους, τα γραφικά όχι και τόσο καλοσχεδιασμένα, ο ήχος ελάχιστος και οι σφαίρες έχουν την τάση να μην φαίνονται. Όχι καλό, αν και θα μπορούσε. Γραφικά 5,7, ήχος 3,2, ευκολία χειρισμού 5,8, γενικά 4,9. R-Type. Σας είχαμε προειδοποιήσει για το τι θα συνέβαινε από τη στήλη προσεχώς. Οι δύσπιστοι μπορούν να σοπάσουν μια για πάντα, μια και το R-Type είναι ένα φανταστικό setup map. Γρήγορη κίνηση, τέλεια sprites και animation και φανταστικό gameplay. Ένα από τα παιχνίδια που δεν πρέπει να λείπουν από τη συλλογή σας. Και αυτό γιατί δεν το κάνανε στα review. Γραφικά 9,7, ήχος 8,9, ευκολία χειρισμού 9,6, γενικά 9,5. Aspar. Από την Ιβηρική Χερσόνησο έρχεται αυτό το παιχνίδι και πρόκειται για οδήγηση μοτοσυκλέτας. Οδηγήστε τη μηχανή σας όσο πιο γρήγορα μπορείτε και μαζέψτε πόντους για το παγκόσμιο πρωτάθλημα. Η πίστα φαίνεται από πάνω με λίγη λεπτομέρεια, τα sprites είναι μέτρια και ο ήχος λίγος. Μέτρια πράγματα από τα οποία, από όποια πλευρά και αν το δείτε. Γραφικά 6, ήχος 5,2, ευκολία χειρισμού 5,7, γενικά 5,4. Intensity. Να και ένα σχετικά πρωτότυπο παιχνίδι, κατευθύνεται ένα διαστημόπλιο και πρέπει να το μαρκάρετε, και πρέπει να μαρκάρετε σημεία προσγείωσης για μια άκατο που θα μαζέψει μερικούς επιστήμονες. Ταυτόχρονα βέβαια σας επιτίθονται εξωγήινοι. Τα γραφικά και ο ήχος είναι αρκετά καλά, το gameplay όμως είναι το καλύτερο στοιχείο του παιχνιδιού. Γραφικά 7,7, ήχος 7,4, ευκολία χειρισμού 8, γενικά 7,8. Colosseum. Πάρτε το άρμα σας, ντυθείτε αρχαίος Ρωμαίος, πάρτε και το σπαθί σας και ξεκινήστε για τις αρματοδρομίες στο Κολοσσέο. Ή μάλλον καθίστε σπίτι σας, εκτός αν δεν βαριέστε να κάνετε βόλτες στην ίδια πίστα. Να κοπανάτε τους άλλους αρματοδρόμους και να πέφτετε σε πέτρες, επειδή τις βλέπετε αφού πέσετε πάνω τους. Μείνετε μακριά. Γραφικά 4,9, ήχος 3,5, ευκολία χειρισμού 3,7, γενικά 3,8. Hydra. Ένα Arcane Adventure είναι απαραίτητο για να συμπληρωθεί αυτή η στήλη. Το Hydra, αν προφέρεται έτσι, σας βάζει στο ρόλο μιας γυναίκας που πρέπει να περιπλανηθεί σε ένα λαβύρινθο μόνο και μόνο επειδή κάποιος είχε την ιδέα να την κλείσει εκεί μέσα. Τα γραφικά και το animation καλά, η κίνηση γρήγορη και ο ήχος και το gameplay ικανοποιητικά. Γραφικά 7,3, ήχος 5,9, ευκολή χειρισμού 6,9, γενικά 6,9. Soldiers of Fortune. Πάρτε το ρόλο ενός πλάσματος που μοιάζει με λυκάνθρωπο και ψάξτε να βρείτε τα 4 πρωτογενή στοιχεία. Για να τα καταφέρετε, για το καταφέρετε αυτό θα πρέπει να πολεμήσετε με άλλα όντα με τεράστια κεφάλια, να χρησιμοποιήσετε τηλεμεταφορείς
και άλλα πολλά. Κλασικό arcade με λίγο ψάξιμο, ωραία γραφικά και πολύ πολύ εθιστικό. Γραφικά 7,9, ήχος 7,5, ευκολύχειρισμό 8,6, γενικά 8,4. Battle Valley. Αρκετό καιρό περιμένουμε το Battle Valley από την Rack It, τη θηγατρική της Hanson. Το αποτέλεσμα δυστυχώς δεν ήταν και το όσο καλό θα περιμέναμε. Σε γενικές γραμμές έχετε ένα τζιπ ή ένα ελικόπτερο και πρέπει να καταστρέψετε τις εχθρικές βάσεις. Αυτό γίνεται μονότονο ενώ παρατηρείται και flickering σε αρκετά σημεία. Γραφικά 5,3, ήχος 5,1, ευκολία χειρισμού 5,4, γενικά 5,2. Vector Ball. Το Vector Ball είναι κάτι σαν διαστημικό ποδόσφαιρο. Έχετε ένα τροπάκι και ο αντίπαλος ένα άλλο και προσπαθείτε να βάλετε γκολ στο τέρμα του αντιπάλου. Το γήπεδο αλλάζουν και έχουν ανομαλίες, οι οποίες επηρεάζουν την κίνησή σας και η κίνηση της μπάλας. Θα σας αρέσει ίσως αν συνηθίσετε για τα αρκετά περίεργα controls που διαθέτει. Γραφικά 6,5, ήχος 3,2, εύκολη χειρισμού 5,9, γενικά 6,2. Gary Lineker Skills. Το δεύτερο από την τριλογία που έχει ανακοινώσει Gremlin με το όνομα του Gary Lineker. Το τρίτο θα είναι το Hot Shot. Εδώ πρέπει να περάσετε ορισμένες δοκιμασίες για να βελτιώσετε τη φυσική σας κατάσταση και γενικά τις ικανότητές σας. Push-ups, κοιλιακή, κόρπα με την μπάλα, ασκήσεις στο γήπεδο και άλλα. Γραφικά 7, ήχος 6, ευκολία χειρισμού 6,2, γενικά 6,4. Savage. Για μια ακόμη φορά απαληθεύτηκαν οι προβλέψεις του προσεχώς και έτσι το Savage το είχαμε παρουσιάσει σαν Project 5. Είναι πραγματικά φανταστικό. Το πρώτο επίπεδο πάτε από αριστερά προς τα δεξιά με τον άνθρωπό σας. Το δεύτερο έχετε υποκειμενική θέα και προσπαθείτε να αποφύγετε κάτι κεφάλια. Και στο τρίτο πετάτε με έναν αϊτό προς την ελευθερία. Γραφικά 9,4, ήχος 8,9, ευκολία χειρισμού 9, γενικά 9,1. Afterburner. Και ένα άλλο ένα coin-op conversion της Activision που αυτή τη φορά τα κατάφερα και τα καλά. Πετάτε με τα αεροπλάνα σας ανάμεσα από εχθρικά αεροπλάνα και προσπαθείτε να τους σκοτώσετε πριν σας σκοτώσουν αυτοί. Τα γραφικά είναι ωραία και ο ήχος το ίδιο. Το gameplay είναι κάπως δύσκολο. Ένα πολύ ικανοποιητικό shoot'em up. Γραφικά 8,5, ήχος 8,6, ευκολία χειρισμού 8,7, γενικά 8,7. Και η στήλη των Adventure με το Shadow Gate. Οι νέοι ορίζονται στα Adventures. Εταιρεία η Mirror Soft. Φίλοι Adventures, σας παρουσιάζουμε αναλυτικά ένα από τα πιο αντιπροσωπευτικά δείγματα των Icon Adventures, το οποίο θα μπορούσε να συνοψιστεί στις λέξεις «Η μαγεία του ήχου και της εικόνας». Και αυτό το έχω δείξει το παιχνίδι για Amiga. Λοιπόν, στο σενάριο. Η υπόθεση είναι σχετικά απλή. Το τελευταίο πράγμα που θυμάσαι είναι ότι στεκόσουν μπροστά στον μάγο Λάκμυρ, ο οποίος χειρονομούσε έξαλλα και έψαλε σε μια αρχαία διάλεκτο. Τώρα βρίσκεστε μπροστά στην είσοδο ενός κάστρου, το οποίο βρίσκεται στην άκρη του δάσους. Τα λόγια του Druid ακόμα αντιχούν στα αυτιά σου. Μέσα στο κάστρο, Shadow Gate, βρίσκεται αυτό που αναζητάς. Εάν η προφητεία είναι αληθινή, θα χρησιμοποιήσει όλη τη δύναμη της μαύρης του μαγείας για να σηκώσει τον Behemoth, τον πιο θανατηφόρο από τους Τιτάνες, από τα έγκατα της γης. Εσύ είσαι η επιλογή της προφητείας, ο τελευταίος των βασιλιάδων και μόνο εσύ μπορείς να σταματήσεις τον Warlock Lord από το να επιβάλλει το σκοτάδι στον κόσμο μια για πάντα. Θα μπορέσεις να βοηθήσεις τον βασιλιά Ότο και να σώσεις την επικράτειά του. Γραφικά, ήχος και χειρισμός. Εδώ βρισκόμαστε στο πιο δυνατό σημείο του Adventure. Το Shadow Gate και τα γραφικά του είναι ένα και το αυτό. Δεν έχουμε να κάνουμε με συμβατικά γραφικά, όσο άριστα και αν είναι σχεδιασμένα, όπως τις Magnetic Scrolls, για παράδειγμα. Η οθόνη χωρίζεται σε 6 παράθυρα. Στο κάθε μέρος της οθόνης εμφανίζονται διάφορα μηνύματα της περιπέτειας, ανάλογα με τη δράση. Στο κέντρο της οθόνης βρίσκεται ο κύριος χώρος της δράσης και εκεί εμφανίζονται τα δωμάτια και κάθε φορά που επισκέπτεστε. Από πάνω ακριβώς βρίσκονται οι 8 εντολές που καταλαμβάνει το Adventures. Το Examine, το Open, Close, Speak, Operate, Go, Hit, Consume. Αριστερά βρίσκεται το Inventory σε ένα παράθυρο δείχνοντας ανάγλυφα το ότι κουβαλάς. Δεξιά υπάρχουν πιθανές έξοδοι και από πάνω σε ένα παράθυρο ο εαυτός σου. Στο κάτω μέρος οθόνης υπάρχουν εντολές New, Load, Save και Quit. Το 99% της δράσης γίνεται με το ποντίκι, ενεργοποιώντας τα διάφορα παράθυρα.
Το νέο αυτό είδος των mouse Icon Adventures ξεπερνά παλιότερες προσπάθειες όπως αυτές της Mastertronic, κάνοντας τον Adventure πιο προσιτό στο πλατύτερο κοινό. Τώρα πια δεν έχουμε τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι περισσότεροι με την επαρκή γνώση της αγγλικής. Οι δυνατότητες χρήσης των παραθύρων είναι εκπληκτικές. Μπορείς να μετακινήσεις το κεντρικό παράθυρο της στη δράση τελείως αριστερά, επίσης το παράθυρο των εντολών να μεταφέρεις δεξιά τα παράθυρα των εξόδων και του εαυτού σου και να καταλάβεις όλο το χώρο του κέντρου για το inventory σου. Η λειτουργία του Adventure απαιτεί μια εξοικείωση με τις 8 εντολές που προαναφέραμε. Και αυτό είναι το μόνο αδύνατο σημείο της νέας τεχνικής της Microsoft. Για παράδειγμα, θέλει λίγη φαντασία για να βρεις ότι πρέπει να κάνεις open ένα κουβά ώστε να δεις τι περιέχει. Με αυτόν τον τρόπο η περιπέτεια μετατρέπεται περισσότερο σε ένα graphical puzzle adventure. Και ο ήχος, αν έχετε δυνατότητα να συνδέσετε το Atari, την Amiga σας με ένα στερεοφωνικό συγκρότημα, βάλτε τέρμα την ένταση και ετοιμαστείτε να ζήσετε ανεπαλλάλληπτες εμπειρίες. Πλημμυρίδα από ήχους θα σας κατακλείσει σε συγκεκριμένες φάσεις του adventure, δημιουργώντας μια άκρως ρεαλιστική ατμόσφαιρα. Δεν έχετε παρά να ακούσετε τον ήχο του θανάτου σας, το κυνηγητό της γάτας με το ποντικό, τα ανοίγματα διαφόρων πορτών, τους φοβερούς κεραυνούς, το εκπληκτικό ηχητικό σπάσιμο του καθρέφτη, την εμφάνιση του μάγου, τη δημιουργία της σφαίρας, το χτύπημα του γκόγκ, τον ήχο του φλάουτου ή του κέρατου και πολύ περισσότερο τον ήχο του θανάτου του Behemoth και του Warlock Lord. Όχι ότι το στερεοφωνικό είναι απαραίτητο για τα ηχητική απόλαυση, αλλά όσοι μπορείτε δοκιμάστε και θα δείτε τι ακριβώς μιλάμε. Αυτή η σύνδεση γραφικών, ήχου, κίνηση γραφικών σε μερικά σημεία είναι εκπληκτική και κατά τη γνώμη μας αποτελεί όχι απλά το πιο δυνατό σημείο του adventure, αλλά το καθιστά και πρωτοπόρο σε ένα είδος που σίγουρα θα βρει και άλλους μιμητές για ένα πολύ απλό λόγο. Είναι φανταστική αίσθηση να παρακολουθείς τα όσα συμβαίνουν στην οθόνη. Γι' αυτό ίσως ο γράφων, αν και δεν του είναι ιδιαίτερα προσφυλή τα Icons Adventures, ξαναγυρνά κάθε τόσο στο Shadowgate. Η δράση και η γρίφη. Η δράση σε αυτού του είδους στην περιπέτεια παίρνει πάρα πολλές μορφές. Για να μπεις σε μια πόρτα μπορείς να χρησιμοποιήσεις την εντολή Go και μετά το mouse να εργοποιήσεις την έξοδο που θέλεις στο αντίστοιχο παράθυρο. Μπορείς να κάνεις το ίδιο ακριβώς πατώντας το αριστερό πλήκτρο του mouse δύο φορές πάνω από την έξοδο της επιλογής σου στο αντίστοιχο παράθυρο. Έχεις όμως και τρίτη δυνατότητα. Να εργοποιήσεις την εντολή Go και μετά κουνάς το mouse πάνω στα γραφικά στην πόρτα όπου θες. Πατάς το πλήθρο μια φορά και επιτυχάνεις την κίνηση. Οι εκπληκτικές όμως δυνατότητες του προγράμματος δεν σταματούν εδώ. Για παράδειγμα, στο τρίτο κατά σειρά δωμάτιο που επισκέπτεσαι βρίσκεις δύο κεριά, θέλεις να ανάψεις το δαυλό σου. Αν χρησιμοποιήσεις Operate Torch on Cattle, τότε όλα είναι εντάξει και ο δαυλός σου ανάβει. Αν όμως χρησιμοποιήσεις Operate Cattle on Torch, τότε το πρόγραμμα και πάρα πολύ σωστά καταλαβαίνει ότι μετακινείς το κερί για να ανάψεις το δαυλό. Και φυσικά πεθαίνεις, αφού όποτε μετακινείς τα κεριά ανοίγει μια καταπακτή και σκοτώνεσαι. Τα γραφικά παίζουν καθοριστικό ρόλο στη δράση σου. Εξέτασε τα πάντα πάνω στην οθόνη για να ανακαλύψεις καινούργια στοιχεία σε ένα τοίχο. Μια πέτρα φαίνεται λίγο διαφορετική, εξέτασέ την και να δεις ότι είναι χαλαρή. Άρα μπορείς να την μετακινήσεις. Σε ένα αστρικό χάρτη βλέπεις κάτι ασυνήθιστο. Πάρτο, είναι ένα ξεχωριστό αντικείμενο. Φτάνει αυτό? Όχι φυσικά, δοκίμασε να κάψεις το χάρτη και θα βρεις από πίσω κρυμμένο ένα ξεχωριστό ραβδί. Βλέπεις ένα χαλί που σε ένα σημείο κάτι ξεχωρίζει. Κάψε το και από κάτω θα βρεις ένα κλειδί. Αυτό ήταν που έκανε το χαλί να φουσκώνει. Αν μπορούσαμε να γράψουμε πολλές ώρες, θα μπορούσαμε να γράψουμε πολλές ώρες για τις εκπληκτικές και φοβερά επεξεργαμένες δυνατότητες των γραφικών και πάλι θα είχαμε πει λίγα. Στην περιπέτεια αυτή θα αντιμετωπίσεις πάρα πολλούς χαρακτήρες και πρέπει να επεξεργαστείς την κατάλληλη δράση για να τους αντιμετωπίσεις. Θέλει πολύ προσοχή γιατί ο θάνατος παραμονεύει σε πάρα πολλά σημεία της περιπέτειας. Θα αντιμετωπίσεις δράκους, καρχαρίες, τρόλ, κύκλοπες, γκόμπλινς, λυκανθρώπους, φαντάσματα, πτάμενα τέρατα, δυσφίγγα, γκαργούλς και φυσικά στο τέλος τον τρομερό Warlock Lord και τον Behemoth. Θα χρησιμοποιήσεις διάφορους μαγικούς πυρσούς, παπύρους και βιβλία. Θα πρέπει να ανακαλύψεις μυστικά περάσματα πίσω από τοίχους.
καταράκτες και βιβλιοθήκες μέχρι να κατορθώσει να ελευθερώσει τη γη από την τρομερή απειλή. Οι γρίφοι που απαιτούν συνεχή προσπάθεια εξέτασης και δοκιμής των πάντων στα πάντα. Θα ξεχωρίσουμε μερικούς. Σε ένα σημείο συναντάς δύο γέφυρες, μια πέτρινη και μια σχοινένια. Οπότε σχεδόν επιχειρείς να περάσει τη σχοινένια γέφυρα, σκοτώνεσαι. Έτσι την παρατάς πιστεύοντας ότι είναι αδιέξοδο. Όμως και άλλα πολλά σε αυτή την περιπέτεια. Λάθος. Απλά κουβαλάς πολλά. Για να την περάσεις μπορείς να μεταφέρεις μόνο δύο αντικείμενα. Έναν ταυλό για να βλέπεις και το ειδικό ραβδί για να εξοντώσεις το φίδι. Ένα ακόμη δείγμα του πόσο πολύ προσεγμένο είναι αυτό το adventure, οι random ερωτήσεις φίγκας καθώς επίσης και ο συνδυασμός των μοχλών δίνουν μια ξεχωριστή ατμόσφαιρα. Θέλεις να πάρεις το κλειδί από τη λίμνη, αλλά πώς? Αφού δημιουργείς τη σφαίρα που είναι πολύ κρύα, μπορείς να χρησιμοποιήσεις, μπορείς χρησιμοποιώντας την, να παγώσεις τη λίμνη για να πάρεις το κλειδί. Φεύγεις. Βρίσκεις την πόρτα και την ξεκλειδώνεις. Όλα φυσιολογικά, πάλι λάθος. Η σφαίρα θα ξαναχρειαστεί. Γι' αυτό λιώνεις τον πάγο γύρω από τη σφαίρα και την παίρνεις μαζί σου. Η Mirrorsoft έχει φροντίσει να γεμίσει την περιπέτεια με συνεχή hits για το τι χρησιμεύουν τα αντικείμενα και το τι πρέπει να κάνεις. Ολοκληρώνοντας οι γρίφοι που μερικές φορές μπορεί να ξενίζουν, αλλά αν εξετάσετε όλα τα αντικείμενα, διαβάσετε όλους τους παπύρους και αξιοποιήσετε όλα τα hits. Λογικά δεν πρέπει να έχετε κανένα πρόβλημα για να τελειώσετε το adventure. Και ένα τελευταίο, στη βιβλιοθήκη μπορείτε να διαβάσετε όλα τα βιβλία. Είναι εντυπωσιακό τι δουλειά έχουν κάνει οι προγραμματιστές. Παρόμοιο δεν έχουμε συναντήσει πουθενά αλλού. Το συνιστούμε ανεπιφύλακτα στους φίλους των adventure. Είναι ένα ξεχωριστό πρωτοποριακό είδος που σίγουρα έχει ακόμη να δώσει πάρα πολλά. Και μια υπόμνηση, κυκλοφορεί στον Atari έκδοση που έχει ένα λάθος. Δεν εμφανίζεται στην οθόνη ο Ferryman και το οποίο δεν επιτρέπει την ολοκλήρωση της περιπέτειας. Προσέξτε λοιπόν. Ωπα, την πατήσαν οι αταράδες. Ατμόσφαιρα 10, δράση 9, γραφικά 10, ήχος 10, λεξιλόγιο 5, πρωτοτυπία 10. Τελειώσαμε και με το adventure. Εδώ έχουμε τα hints and tips και adventure SOS. Το Campus CAD, διατάσσοντας τις γραμμές. Τα πακέτα CAD έχουν αρχίσει να γίνονται ιδιαίτερα δημοφιλή. Το τελευταίο καιρό και μάλλον είναι καιρός να γνωρίσουμε τους εκπροσώπους τους στους διάφορους υπολογιστές. Η αρχή θα γίνει με το άγνωστο στους πολλούς, αλλά αγαπητό στους λίγους χρήστες Campus CAD και τη σειρά των ST. Εδώ έχουμε τις επεμβάσεις. Για να δούμε τελικά, το Campus CAD βελτιώνεται όλο και περισσότερο. Οι αλλαγές και οι προσθήκες που έγιναν τελευταία έκδοση, αν και όχι ιδιαίτερα σημαντικές, έδωσαν νέα ισχύ στο πρόγραμμα. Θεωρείται ένας από τους παλύτερους εκπροσώπους της οικογένειας στο Home CAD. Αν δεν το πιστεύετε, δεν έχετε παρά να το τρέξετε. Επιβάζει για το Spectrum εδώ, Level and Die, Operation Wolf για Amstrad. Και για τον Commodore 64. Bionic Commando για Amiga. Η αλληλογραφία, οι αγγελίες, ο Βάρδος, ένα διήγημα επιστημονικής φαντασίας, το κατάστημα Omni Shop για φήμιση. Εδώ τις παραγγελίες και διαγωνισμός των gamers, το Turbo Cup, και κερδίστε 5 αυτοκινητάκια της L'Oréal. Στα προσεχώς, Vec Le Mans, το ραλάκι, το arcade, Butcher Hill, The Monsters και κάποια νέα εδώ του software. Το βίντεο review έχουμε την ιστορία δίχως τέλος, τυχοδιώκτες της τέταρτης διάστασης και στα arcade Tatsu Jin. Η Taito είναι μια γνωστή σε όλους σας ιαπωνική εταιρεία που έχει φτιάξει ένα τι παιχνίδι βάζει ο νου σας. Το Tatsu Jin είναι ένα shoot 'em up game από αυτά της τελευταίας γενιάς. Το παιχνίδι εξελίσσεται στο αχανές διάστημα, άρα θα πρέπει να φορέσετε τις φοβερές στολές σας. Βλέπετε τις πίστες από ψηλά, ενώ το scrolling είναι top to down, to bottom.
Οι εχθροί σας, οι εξωγήινοι δηλαδή, σας έρχονται σε ομάδες 2-2 ή 3-3, αλλά δεν πρέπει να χαίρεστε και τόσο πολύ. Για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί τα sprites είναι μάλλον μεγάλα, και δεύτερον, γιατί το διαστημόπλοιό σας θα έπρεπε να ήταν λίγο γρηγορότερο στην κίνησή του. Το γεγονός ότι τα sprites είναι αρκετά μεγάλα κάνει τα πράγματα λίγο δύσκολα για σας. Θα πρέπει με λίγα λόγια να σας απασχολεί περισσότερο το πώς θα λύσεστε ανάμεσα σε από τις εχθρικές και δολοφονικών διαθέσεων σφαίρες παρά το ότι το να πετυχαίνετε τους εχθρούς. Μια άλλη δυσκολία είναι και ότι τα περισσότερα από τους εχθρούς σας, οι περισσότεροι από τους εχθρούς σας χρειάζονται 2 και 3 βολές για να καταστραφούν. Το παρήγορο σε αυτή την υπόθεση είναι πως αρκετοί από αυτούς όταν αποδημούν εις Κύριον αφήνουν πίσω τους μερικά μπόνους και παίρνοντας αυξάνεστε τις ισχυροποιείτε τα όπλα σας. Κάπως αργό είναι, όπως είπαμε, και τα κοντρόλ του διαστημοπλοίου. Προσέξτε, όχι αργή για ανταπόκριση στις διαταγές, αργή κίνηση. Έτσι πρέπει μάλλον να σκέφτεστε μισή κίνηση μπροστά. Πάντως οι καλοί shoot 'em up players δεν νομίζω να κολλήσουν σε τέτοιες λεπτομέρειες. Τα γραφικά του παιχνιδιού και τα χρώματά του είναι σίγουρα μεγάλα, το μεγάλο του ατού. Τα sprites είναι καλοσχεδιασμένα και αρκετά μεγάλα, με προσοχή και λεπτομέρεια. Τα background γραφικά αλλάζουν τροποποιώντας κάπως και τις δικές σας κινήσεις. Αρχικά δεν βλέπετε τίποτα άλλο από το μαύρο και αχανές διάστημα. Μετά όμως υποτίθεται ότι περνάτε πάνω από κάποιους πλανήτες και έχετε να χτυπήσετε πηγιούς στόχους. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα στο να τους δείτε και να τους ξεχωρίσετε, γιατί είναι αρκετά ευδιάκριτοι. Σε αυτό βοηθούν πολύ και τα χρώματα του παιχνιδιού, τα οποία πρέπει να πούμε ότι έχει γίνει πολύ καλή, σωστή επιλογή. Έχει γίνει πολύ σωστή επιλογή. Έχουμε λοιπόν να κάνουμε ένα πολύ γρήγορο και όμορφο shoot 'em up, άλλη μια ευκαιρία για να δείξουμε στους εξωγήινους ποιος έχει το πάνω χέρι. Και το Cobra Command, ήρεμη δυναμικότητα των ελικοπτέρων, φαίνεται πως συγκινούσε πάντα τους προγραμματιστές. Γι' αυτό και μέχρι τώρα τα ελικόπτερα μαζί με τα διαφόρων ειδών διαστημόπλια ήταν στα αγαπημένα οχήματα των κατασκευαστών. Μέχρι σήμερα έχουμε δει αρκετά παιχνίδια στα οποία ο παίχτης οδηγεί κάποιο ελικόπτερο. Το Cobra Command της Data East είναι ένα shoot 'em up right to left scrolling, όπως συμβαίνει συνήθως σε τέτοια games. Βλέπετε την πίστα από το πλάι. Η δράση του παιχνιδιού εξελίσσεται στη δική μας, άρα παίζετε στο γήπεδό σας. Το ίδιο και οι αντίπαλοι όμως, που δεν είναι τίποτα εξωγήινοι, αλλά άνθρωποι του Θεού. Τι είπα, του Θεού, λάθος. Κανείς δεν είναι του Θεού όταν θέλει το κακό μας. Δώστε τους λοιπόν να καταλάβουν. Οι στόχοι σας εμφανίζονται σε διάφορους σχηματισμούς και είναι πήγη και εν αέρι. Ευτυχώς που το ελικοπτεράκι σας πυροβολεί ταυτόχρονα στον αέρα και στη γη και έτσι δεν θα έχετε πρόβλημα. Αν καταστρέψετε ένα ολόκληρο σχηματισμό πριν αυτός χαθεί από την οθόνη με στυλ 1942, τότε παίρνετε διάφορα όμορφα bonus που κάνουν πολύ χρήσιμα πράγματα, όπως ας πούμε να σας επιτυχάνουν την κίνηση ή να ισχυροποιήσουν τις βόμβες σας. Οι επίγειοι στόχοι τώρα είναι κάπως πιο επικίνδυνοι, γιατί και σας πυροβολούν και πρέπει να τους τυπήσετε αρκετές φορές για να καταστραφούν. Προσοχή λοιπόν. Η Data East είναι φημισμένη για τα πολύ καλά χρώματα που βάζει στα παιχνίδια της, έτσι και το Cobra Command δεν ξεφεύγει από αυτή τη συνηθισμένη ποιότητα. Είναι δηλαδή πολύ καλό. Το φόντο είναι μαύρο, αλλά υπάρχουν χαμηλότερα και σε δεύτερα πλάνο διάφορα ψώματα που κινούνται με πολύ καλό scrolling. Καλό βέβαια είναι και πολύ ομαλό και γενικά το scrolling του Cobra Command. Η ποικιλία των sprites δεν είναι και τόσο μεγάλη, αλλά όλα είναι ικανοσχεδιασμένα. Πολύ καλό είναι και το control που σας δίνει το παιχνίδι. Το ελικοπτεράκι σας πακούει πιστά και γρήγορα σε εντολές του joystick, ενώ το fire είναι τόσο γρήγορο πρέπει για να βγάζετε πέρα, ακόμη και με πολλούς εχθρούς. Κάτι που μπορεί, αλλά δεν πρέπει να σας παρασύρει, είναι η δυνατότητά σας να κινήσετε σε όλη την οθόνη. Φροντίστε λοιπόν να βρίσκετε όσο αριστερότερα γίνεται, αλλιώς οι επίγειοι στόχοι βρίσκονται πάνω σας, πίσω σας, άρα έξω από το πεδίο βολής σας. Οι συνέπειες είναι γνωστές. Οι επίδοξοι ελικοπτεράκηδες λοιπόν ας ετοιμαστούν. Τους περιμένει μια δύσκολη αλλά και ενδιαφέρουσα αποστολή. Τελειώσαμε και με τα arcade παιχνίδια. Και εδώ έχουμε το μικροδιάλειμμα με τη γεωγραφία του μήνα, το σούπερ μάρκετ εδώ, απορρυπαντικά και δίπλα computers.
και το πίσω μέρος έχει το Turbo X, ένα συμβατό PC. Ήταν το τεύχος 52, Φεβρουάριο 1989. Σας χαιρετώ και θα τα πούμε σε ένα άλλο τεύχος. Άντε, bye.